Φίλες και φίλοι, γεια σας. Για άλλη μια Πέμπτη εδώ, στα Μυστικά Περάσματα. 12 με 2, κάθε Πέμπτη. Και θα αναλύσουμε, όπως κάνουμε πάντα βέβαια, ένα πολύ σημαντικό θέμα σήμερα. Ένα θέμα που έχει άμεση σχέση με την καθημερινότητά μας και με αυτό το οποίο μας προετοιμάζουν. Τα τηλέφωνα της εκπομπής 210-3846-76 ανοίγουν, είναι στη διάθεσή σας και από τώρα και όλη την ημέρα. Δωδώνης 36, ο χώρος στον οποίο πραγματοποιούμε τις μεγάλες ομιλίες μας. Την προηγούμενη ομιλία, το προηγούμενο Σάββατο, όσοι ήσασταν βεβαίως, μπορείτε να το πιστοποιήσετε και οι υπόλοιποι, πιστέψτε μας, έγινε ένας χαμός. Ανοίξαμε και τον δεύτερο χώρο από κάτω, συνδέσαμε μικροφωνικά τον χώρο τους ώστε να μπορεί να ακούγεται τι γίνεται στον πάνω όροφο. Και αυτό το Σάββατο, αυτό που θα γίνει επίσης θα είναι πολύ πολύ μεγάλο. Διότι θα συνδεθεί η ομιλία του Σαββάτου, Δωδώνης 36 στον Κολωνό, στο χώρο μας, άμεσα με το σημερινό θέμα. Και ποιο είναι το θέμα αυτό? Πάμε να δούμε το βίντεο. Let me back up and tell you that I've been watching Codex come toward us for about the last decade. And I've been watching the votes in Congress, which, God help us, is our bastion of support and protection against Codex, and I'll explain why that is. I've been watching the votes to protect our health freedom dwindle until finally in the 109th Congress, without a good deal of activity, we didn't have the votes to protect us. In 1962, we're going to work toward total global implementation of Codex Alimentarius on December 31st, 2009. Long term. And they set up a bunch of committees, committees on fish and fishery, fats and oil, fruits and vegetables, groundnuts, nutrition and foods for special dietary uses, and so on. There are currently about 27 Codex committee. There are regional organizations, there are task forces, and so on. So it's a huge bureaucratic monstrosity. It's immense. Codex has promulgated well over 4,000 guidelines, standards, and regulations on everything, everything which can legally be put into your mouth, with the exception of pharmaceuticals. They are not part of Codex. Important. Now, Codex standards have no legal weight whatsoever. Zero. So who cares about them? They're just standards. So we're talking about an industry-dominated, regulation-setting organization. But if it has no legal standing, who cares, right? Here's the history of Codex Alimentarius before 1962. The Austro-Hungarian Empire said, we need rules by which the courts can rule on cases involving food. So we'll have regulations and rules that the courts will enforce. That's how they get their weight. That was called the Codex Alimentarius, and it was put into place around 1893 and lasted until the end of the Austro-Hungarian Empire and the First World War. So the idea was there in the Germanic tradition. We need rules, lots of rules, lots and lots of rules. We need a lot of rules. Let's have rules for everything to do with food. So it was sort of a natural extension for the German industrialists to say, we'll go back to the good old days of Codex Alimentarius, back when we had them in the Austro-Hungarian Empire. Cool. So they started promulgating their rules and regulations, and they were voluntary. They were sort of guidelines. Now, Codex Alimentarius Commission is administered by the World Health Organization, WHO, and the FAO, the Food and Agriculture Organization. They fund Codex, and they run it at the request of the UN. So they're mommy and daddy to Codex Alimentarius. And that's very interesting, because they're supposed to be about health and food worldwide. Some conflicts of interest that we'll talk about. So Codex started promulgating regulations and rules. And the way that's done is that the committees work up a rule, a standard, a guideline, a regulation, and then they get it to what's called Step 8, which is the final step in their administrative process. And then it's presented to the Codex Alimentarius Commission for ratification, like the vitamin and mineral guideline was presented to the Codex Alimentarius Commission on July 4th this past summer.
It was ratified. It was approved by consensus. And it is now, despite the propaganda that you're going to hear, if you ever hear about it in the media, it is now mandatory upon any member country of the WTO, the World Trade Organization. Well, what in the world do they have to do with it? And the answer is everything. The World Trade Organization, you see, accepted Codex when it was, when the World Trade Organization was formed in 1994. Διατροφή λοιπόν σήμερα το θέμα. Διατροφή χθες, σήμερα. Και τι είναι όλα αυτά τα οποία μας ετοιμάζουν. Πόσο διαφορετική ήταν η διατροφή στην αρχαιότητα. Για ποιο λόγο είναι σημαντική η διατροφή. Ποια είναι τα βότανα τα οποία θα μας απαγορεύσουν όπως φαίνεται να καταναλώνουμε. Ποιες θα είναι γενικότερα οι τροφές με τις οποίες θα τρέφεται ο άνθρωπος στο μέλλον. Όλα αυτά θα τα δούμε στη σημερινή εκπομπή. Καλεσμένοι μας σήμερα, ο κύριος Δημήτρης Καζάκης, και είναι ιδιαίτερη χαρά μας και τιμή μας, κύριε Καζάκη, που είστε εδώ σήμερα, για να συνδέσουμε το θέμα και με τα σημερινά δεδομένα. Mm-hmm. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκα. Γιατί το θέμα είναι ακριβώς όπως μια αγκινάρα, πολλά φύλλα, τα οποία αυτά όλα μαζί αποσκοπούν σε ένα συγκεκριμένο σκοπό. Mm-hmm. Μαζί μας και η κυρία Πολίνα Πετροπούλου, η οποία είναι σύμβουλος ολιστικής διατροφής, ομογενής από τον Καναδά. Καλώς ήρθατε, κυρία Πετροπούλου, και γυμνάστρια. Και έχετε πάρα πολλά να μας πείτε και εσείς σήμερα. Και τι συνέβαινε στην Αμερική όταν ήσασταν εκεί, και στον Καναδά, και βιώνατε αυτές τις καταστάσεις. Μαζί μας και ο κύριος Κλήμης, ιστορικός πολιτισμολόγος. Καλώς ήρθατε, κύριε Κλήμη. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και έχετε και εσείς πολλά να μας πείτε, ειδικά για τα βότανα στην αρχαία Ελλάδα και ποια η σημασία τους. Και βέβαια, οι δύο μόνιμοι συνεργάτες της εκπομπής, ο κύριος Μιχάλης Γρηγορίου, ειδικός σε θέματα διατροφής. Καλώς ήρθατε, κύριε Γρηγορίου. Και ο κύριος Καρποδίνης. Καλώς ήρθατε, κύριε Καρποδίνη, ειδικός συντονιστής της εκπομπής. Είμαστε όλοι ειδικοί εν τέλει, αν δούμε ποιο είναι το ειδικό. Ερευνητής. Θα τα δούμε όλα. Θα τα δούμε όλα. Και η εκπομπή έχει πολύ δρόμο ακόμα μπροστά της. Και όχι μόνο. Έτσι. Θα ξεκινήσω από εσάς, κύριε Γρηγορίου. Τι είναι αυτός ο περίφημος Codex Alimentarius, όπως λέγεται. Δηλαδή, κώδικας διατροφής που είναι η απόδοση στα νεοελληνικά, η μετάφραση στα νεοελληνικά. Κώδικας τροφίμων, η διατροφής όχι, κώδικας τροφίμων. Δεν χρησιμοποιούν καν τη λέξη διατροφή, γιατί αυτό σημαίνει κάτι άλλο. Η ιστορία δεν είναι πολύ μεγάλη. Στην εφαρμογή της νομικά, ξεκινάει το 62, όπως είπαμε και στο βίντεο πριν, το 1962-63. Πήρε 30 χρόνια για να εφαρμοστεί πλήρως. Έπρεπε να περάσουν οι νομοθεσίες από κάθε χώρα. Κάθε χώρα θα πρέπει να υπογράψει αυτές τις νομικές καταστάσεις και κυρίως όσον αφορά τις εξαγωγές, εισαγωγές τροφίμων. Μια χώρα εκτός κώδικα δεν μπορεί να μεταφέρει, να εξάγει, να εισάγει διατροφικά, τροφές γενικότερα. Αν κάποια χώρα βγει από τον κώδικα αλιμεντάριος, όπως τώρα είναι τοποθετημένη η Παγκόσμια Οργάνωση Μεταφοράς Τροφής, υπόκειται σε τεράστιους ελέγχους. Οποιοδήποτε πάθει κάτι από την τροφή που εξάγει μια χώρα, αυτομάτως η χώρα καταδικάζεται και πληρώνει τα εκατονταπλάσια της οποιαδήποτε ζημιάς, οποιοδήποτε άνθρωπος πάθει κάτι από τη χώρα που πήρε κάποιο τρόφιμο. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα έτσι όπως ακούγονται, όπως τα είπα στο βιντεάκι. Είναι πάρα πολύ ισχυρή η νομική κανόνα. Μην βιάζεστε. Έχουμε κάνει δουλειά. Υπάρχει και συνέχεια. Οπωσδήποτε. Μην τα ισοπεδώνουμε. Όχι, δεν τα ισοπεδώνουμε. Απλώς ότι όταν μιλάει κάποιος στην αγγλική γλώσσα, και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, οι έννοιες και οι πραγματικότητες δεν διαφαίνονται στον ανθρώπινο νου. Δεν μπορεί να καταλάβει κάποιος με αγγλική γλώσσα τη σημασία της διατροφής και τι σημαίνει τροφή στην ευρωεξονική, τι σημαίνει τροφή στον άνθρωπο. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτός ο κώδικας είναι ενισχύ σήμερα, είναι νομικά κατοχυρωμένος. Είναι κατοχυρωμένος το. Γιατί, συγγνώμη, γιατί σας το λέω αυτό. Ναι. Γιατί πολλές φίλες και φίλοι που βλέπουν τώρα την εκπομπή, ίσως το ακούνε για πρώτη φορά. Και ίσως πέφτουν από τα σύννεφα και λένε, δηλαδή, δεν θα μπορώ να βράζω χαμομήλι μετά από κάποια χρόνια, ίσως και τώρα. Τώρα μπορούμε ακόμα. Μάλλον όχι. Αν το χαμομήλι κάποια χρόνια. Αυτή τη στιγμή, να σας εξηγήσω. Μισό λεπτάκι. Ναι, αλλά για να βάλουμε μια σειρά. Αυτό είπατε ότι το 1962
άρχισε να πρωτοεφαρμόζεται. Εδώ όμως είδαμε ότι ακόμα πιο πριν έχουν μπει οι βάσεις. Ναι. Δηλαδή, και βλέπουμε πως πάλι οι Γερμανοί είναι στη μέση. Τι γίνεται εδώ πέρα. Και επίσης, από ό,τι συζητούσαμε πριν ξεκινήσει η εκπομπή, μου είπατε ότι και στη δίκη της Νιρεμβέργης συμβαίνει ένα σημαντικό γεγονός, πάλι με ένα Γερμανό, ο οποίος έχει κάνει πειράματα πριν, και φτάνουμε σε ένα σημείο που αυτός μέσα από τη φυλακή, γιατί αποφυλακίστηκε μετά, συνέλαβε ένα σχέδιο. Θέλετε να μας πείτε λίγα για αυτά, πολύ σύντομα, για να περάσουμε αμέσως. Ξεκινάει να την γνώμη του κ. Καζάκη πάνω σε αυτά. Το σχέδιο ξεκινάει από το Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία. Και είχε πει τότε, πριν από πόσα χρόνια παλιά, ένα τέτοιο σχέδιο. Όταν κατέρευσε η Αυτοκρατορία, έμεινε στα σιρτάρια. Όταν ξεκίνησε το 1963-62 που ισορροπήθηκε, παιδί μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, κάπως ισορροπήθηκε η κατάσταση παγκόσμια. Ποιος ήταν ο Γερμανός αυτός, μας το λέω. Είναι ο Φρίτς Ντιμάιερ, ο οποίος είχε καταδικαστεί. Εντάξει, και ξεκίνησε, είχε το θέμα πια. Καταδικάστηκε για πειράματα. Όπως δείτε, έκανε με τρόφιμα, με αέρια και με διάφορα άλλα για τον έλεγχο των μαζών. Δηλαδή να τα πούμε για να πάμε παρακάτω. Ο έλεγχος των μαζών εκείνη την περίοδο, επειδή είναι εμπόλεμη κατάσταση και ο καθένας θα μπορεί να το διαβάσει ότι ήταν κακουργήματα μερικών ανθρώπων αντίον άλλων ανθρώπων. Αλλά το κακούργημα το μεγαλύτερο είναι από εκεί και μετά. Αυτός βγαίνει από τη φυλακή και τι κάνει. Συνεχίζουν, κοίταξε, τα κοιτάπια είναι γραμμένα και να προσπαθούν πάλι να βάλουν σε σχέδιο όλο αυτό το μεγάλο σχέδιο, να το βάλουν σε εφαρμογή. Δεν το χρησιμοποιούν όμως μόνο για την Ευρώπη, το χρησιμοποιούν παγκοσμίως. Το ιδιαίτερο πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επειδή είναι πολλές χώρες, μεγάλες χώρες και κυρίως η παραγωγή, η ευρωπαϊκή παραγωγή τροφής που είναι η σημαντικότερη στον πλανήτη αυτή τη στιγμή και κυρίως βάσει της ελληνικής παραγωγής, μπαίνει σε αυτό το σχέδιο και από το 2006 υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ψηφισμένοι νόμοι, οι οποίοι χρησιμοποιείται πάρα αυτά. Δηλαδή έχουμε πρόστιμα που μπήκαν πρόσφατα πριν από μερικούς μήνες σε Έλληνες παραγωγούς του Δημητριακού ΖΙΑ. 40.000 ευρώ για μια επιγραφή πάνω στην ταμπέλα που είχε βάλει. Μπήκανε πρόστιμα. Μπήκανε πρόστιμα βάσει του νόμου, του Ευρωπαϊκού νόμου του 2006. Για ποιο λόγο? Γιατί όταν αναγράφεις πάνω σε μια συσκευασία τροφίμων ότι δεν περιέχει εκείνο ή δεν περιέχει το άλλο, το οποίο είναι ευρύτερα γνωστό, υπάρχει δηλαδή παγκόσμια επιστημονική κατάρτιση το τι στοιχεία υπάρχουν σε κάθε δημητριακό, α το πούμε έτσι παραδειγματικά. Παρόλα αυτά, αν είσαι παραγωγός με το νέο κώδικα. Το κώδικα τροφίμων της Ευρωπαϊκής Ένωσης μόνο, όχι ως παγκόσμιο, μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση ισχύει αυτό. Ότι? Ότι αν δεν κάνεις δική σου έρευνα και είσαι παραγωγός, πρέπει να πληρώσεις μισό εκατομμύριο ευρώ, 5-6 χρόνια έρευνα. Για να πάρεις το νόμο αυτό, να έχεις το νόμο. Ναι, ο νόμος είναι νούμερο 1924/2006. Μέσα σε αυτό το νόμο. Ψηφίστηκε το 2006 στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ναι, ναι. Και υπάρχει και ένας άλλος πολύ μεγαλύτερος. Μία κουβέντα μόνο. Αν αναφερθούμε σε μία ορμόνη τώρα, παραβιάζουμε τον αντιτρομοκρατικό νόμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορά τις αγελάδες. Τι λέτε τώρα. Ναι. Ποιες αγελάδες. Κύριε Καζάκη, πώς τα βλέπετε όλα αυτά σε επίπεδο ελέγχου της διατροφής των μαζών? Ποια είναι η πρώτη σας τοποθέτηση, θα ήθελα να ρωτήσω. Ναι, καταρχήν μετά από τη δεκαετία του 90 μπήκαμε σε μια νέα κατάσταση στην παγκόσμια οικονομία όπου γεννήθηκε μια νέου τύπου επιχείρηση. Η επιχείρηση αυτή ονομάζεται υπερεθνική επιχείρηση. Αυτή δεν έχει, δεν είναι όπως η παλιά πολυεθνική επιχείρηση. Δεν βασίζεται, δηλαδή δεν έχει μία έδρα κάπου και επεκτείνεται με τον γνωστό τρόπο, με τα πλοκάμια της σε διάφορες χώρες, αξιοποιώντας εργατικό δυναμικό, πρώτες ύλες, συγκεκριμένα πλεονεκτήματα. Όχι. Εδώ μιλάμε για επιχειρήσεις οι οποίες λειτουργούν στο επίπεδο παγκόσμιας αγοράς και αντιμετωπίζουν την κάθε χώρα ή τον κάθε λαό ή την κάθε. Κατάσταση σαν μερίδιο αγοράς, την αξιοποιούν. Λοιπόν, όταν λοιπόν έχεις μια τέτοια δομή επιχειρήσης σε παγκόσμιο επίπεδο, αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να τυποποιήσει τα πάντα. Δεν μπορεί να έχει μια τεράστια ποικιλία. Το μεγάλο πρόβλημα λοιπόν των agro-business υπερεθνικών εταιριών ήταν να τυποποιήσουν σε τέτοιο βαθμό την παραγωγή τροφίμων, ώστε πρώτον να ελέγχουν την αγορά παραγωγής τροφίμων παγκόσμια. Και δεύτερον, να μπορούν να κερδίζουν τρομακτικά με πολύ ψηλά κέρδη, όχι με την πώληση αυτού καθ' αυτού του τροφίμου, αλλά με την αντιμετωπή του σε χρηματιστικό αγαθό. Άρα λοιπόν, δεν μπορεί να έχει σχέση με την. Δεν μπορούσε η ίδια η παραγωγή του τροφίμου να είναι η παραδοσιακή. Δηλαδή, έχει τον αγρότη, τη γη και τον τρόπο που σχετίζεται η εργασία με τη γη. Αυτό δεν μπορεί να σπάσει. Δοκιμάστηκαν πάρα πολλοί νέοι τρόποι παραγωγής.
από υδροπονικές καλλιέργειες μέχρι οτιδήποτε. Μόνο και μόνο για να τυποποιηθεί το προϊόν. Μάλιστα από το δεκαετία του 80 η ΕΟΚ, η τότε Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, προσπαθούσε να τυποποιήσει σε τέτοιο βαθμό την αγροτική παραγωγή, ώστε ακόμη, θυμάμαι χαρακτηριστικά, υπήρχε τότε ειδική οδηγία για το μέγεθος και την κλίση που πρέπει να υπάρχει στο αγγούρι. Αυτό δεν είναι αστείο, είναι πραγματικότητα. Απίστευτο, απίστευτο. Και έτσι έπρεπε ο αγρότης, ας πούμε. Η γερμανική τυποποίηση. Δηλαδή. Τυποποίηση. Βεβαίως αυτό το πράγμα στην παραδοσιακή, με τον παραδοσιακό τρόπο καλλιέργειας δεν μπορούσε να επιτευχθεί με κανέναν τρόπο. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν έπρεπε να γίνει βιομηχανικού τύπου. Mm-hmm. Για να γίνει βιομηχανικού τύπου μπήκαν βιομηχανικού τύπου επεξεργασία ή από το έδαφος μέχρι την τελική παραγωγή. Θέλω να μας πείτε, κύριε Καζάκη, μόλις επιστρέψουμε από το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα που θα κάνουμε, για ποιο λόγο να τα κάνουν όλα αυτά, πού αποσκοπούν, μόνο στο χρήμα και σε κάποια άλλα δεδομένα. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως. Επιστρέψαμε, φίλες και φίλοι, και έχουμε μείνει στο ερώτημα, το κρίσιμο ερώτημα, γιατί τα κάνουν όλα αυτά, πού αποσκοπούν, μόνο στο θέμα του οικονομικού αγαθού, αλλά ή σε κάτι άλλο το οποίο είναι πίσω από όλα αυτά. Κύριε Καζάκη, είσαστε οικονομολόγος, διακεκριμένος και χειρίζεστε το θέμα άριστα. Στην Ελλάδα θα έλεγα είσαστε ο μοναδικός ο οποίος με τόσο τόλμη μιλάει και αυτή η εκπομπή είναι μια εκπομπή τόλμης. Διότι εδώ βγάζουμε τα πράγματα με το όνομά τους. Σας ακούμε. Αυτή τη στιγμή το όνειρο που θα ήταν σε κάθε στέλεχος μιας τέτοιας επιχείρησης, αν θέλετε, των επιχειρηματικών κυκλωμάτων που κινούνται διεθνώς, άλλωστε η πολιτική είναι κλωνοποίηση των ισχυρών επιχειρηματικών κυκλωμάτων που γίνεται στην παγκόσμια οικονομία, ποιο είναι. Πρώτον, να έχει απόλυτα ελεγχόμενο τη διαδικασία, απόλυτα ελεγχόμενη διαδικασία παραγωγής και απόλυτα ελεγχόμενη διαδικασία κατανάλωσης. Για να κάνεις απόλυτα ελεγχόμενη διαδικασία κατανάλωσης, θα πρέπει να έχεις ένα καταναλωτή ο οποίος είναι ταυτόσιμος με τον διπλανό του. Δεν μπορεί να υπάρχει δηλαδή. Δεν μπορούν να υπάρχουν λαοί με διαφορετικές διατροφικές συνήθειες. Δεν μπορείς να έχεις διαφορετικούς τρόπους προσέγγισης του πρόβλημα της διατροφής ή γενικά των αγροτικών προϊόντων. Πρέπει να είναι ένας τυποποιημένος καταναλωτής, όπως ακριβώς προβάλλεται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα διαφημιστικά, ο οποίος είναι θυσμένος σε αυτό που οι Αμερικανοί λένε σκουπίδι, junk food, δηλαδή πολύ συγκεκριμένο τρόπο, που στην ουσία είναι ένα βιομηχανικά παραγόμενο διατροφικό είδος που ξεκινάει από τον τρόπο καλλιέργειας του μέχρι το τελικό αποτέλεσμα και έχει τις ίδιες ανάγκες που συνδέονται με τον τρόπο σκέψης του, με το lifestyle, τον τρόπο ζωής, όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό απαιτεί η πλήρη ισοπαίδωση ηθών, εθήμων, χαρακτηριστικών, ιδιαίτερων εθνικών χαρακτηριστικών, τα πάντα. Στο όνομα μιας ισότητας δηλαδή. Και ενός... Στο όνομα μιας καταναλωτικής ισοπαίδωσης, όπου ο καταναλωτής πρέπει να είναι απόλυτα προβλέψιμος και απόλυτα διαμορφώσιμος. Σύμφωνα με τα δεδομένα που έχει ή που θέλει να έχει η εταιρεία. Και αυτό γίνεται σε εθνικό επίπεδο. Όχι, αυτό γίνεται σε υπερεθνικό επίπεδο. Είναι αυτό που είπατε, υπερεθνικές εταιρείες. Οι οποίες ακριβώς αυτές διαμόρφωσαν όλους αυτούς τους μηχανισμούς που βλέπουμε παγκόσμια. Ένας τρόπος για να το επιβάλλουν βεβαίως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και το βλέπουμε μέσα από την κοινή αγροτική πολιτική για τον τρόπο που εφαρμόζεται και που κυριολεκτικά συντρίβει και τη βιοποικιλότητα των χωρών όπου αποτελούσαν παραδοσιακά συγκριτικό πλεονέκτημα, όπως για παράδειγμα είναι η Ελλάδα. Και από την άλλη, οργανισμοί όπως είναι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου. Με μια διαφορά όμως, λόγω της τεράστιας επισητιστικής κρίσης που διέχεται ο πλανήτης και αυτό έχει ξεσπάσει περίπου 2-3 χρόνια νωρίτερα από την παγκόσμια οικονομική κρίση, πολλές χώρες αναγκάστηκαν να σπάσουν αυτού του τύπου τα δεσμά. Δηλαδή, έπαψαν να ακολουθούν αυτά τα πρότυπα. Περίπου 160 χώρες αποχώρησαν από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου. Το POI που λέμε, έτσι. Ναι, μετά τις συνομιλίες της Ντόχα το 2004. Λοιπόν, από τότε προσπαθούν οι πολύ ισχυρές οικονομίες να τις ξαναβάλουν στο μαντρί. Είμαστε δηλαδή σε ένα κρίσιμο σημείο αυτή. Ακριβώς. Κομβικό. Αυτό ακριβώς δίνει και την ευκαιρία σε πάρα πολλές χώρες, γιατί το κάνανε. Κυρίως αγροτικές χώρες ήταν αυτές. Για να απελευθερωθούν από τα δεσμά που επέβαλαν αυτά τα agro-business, δηλαδή οι ειδικές υπερεθνικές εταιρείες, που ασχολούνται, που δεν είναι πολλές, 5 είναι όλες και όλες, οι οποίες ελέγχουν πλήρως τη διατροφική αλυσίδα
σήμερα και μάλιστα φτάνουν με τις πατεντοποιήσεις που γίνονται, φτάνουν σε σημείο ώστε να ελέγχουν ουσιαστικά και παραδοσιακό βιολογικό υλικό. Εδώ και μια δεκαετία, παράδειγμα, η κυβέρνηση της Ινδίας βρίσκεται σε litigation, λέγεται στα αγγλικά, δηλαδή σε νομική διαμάχη με δύο πολυεθνικές, οι οποίες έχουν πιστοποιήσει ως δικό τους το ρύζι μπασμάτι. Άρα υπάρχει ελπίδα, έτσι. Προσπαθεί η Ινδία να αποδείξει ότι, συγγνώμη, από τις Βέδες. Το μπασμάτι είναι δικό μας, έτσι. Από την εποχή των Βεδών, ας πούμε, είναι παραδοσιακό προϊόν. Βέβαια. Υπάρχει ελπίδα, λοιπόν. Ο πόλεμος συνεχίζεται. Αν βεβαίως οι λαοί μπορούν να παίξουν κάποιο ρόλο σε αυτή την ιστορία. Και μια τελευταία ερώτηση. Η Ελλάδα είναι μέσα σε αυτές τις 160 χώρες. Όχι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χαζάκη. Περνάμε σε εσάς, κύριε Πετροπούλου. Junk food. Σκουπιδό, φαγητό, που είπε πριν ο κύριος Καζάκης. Και junk life, δηλαδή ζωή σκουπιδί. Αυτό επιδιώκουν. Θέλουν δηλαδή να μετατρέψουν τους ανθρώπους σε δουλάκια τους για να μπορούν να επιβάλλουν τα σχέδιά τους, που αποβλέπουν βεβαίως και στο οικονομικό στοιχείο, αλλά και γενικότερα ως μονάδα, δηλαδή ο άνθρωπος να είναι μια μονάδα οικονομική και μόνο που θα μπορούν με ευκολία όμως να την εκμεταλλεύονται. Μήπως όμως έχουμε και ένα πρόβλημα γενικότερα στις αξίες. Δηλαδή εσείς στον Καναδά που βρισκόσασταν παρατηρήσατε κάτι τέτοιο? Ναι, βέβαια. Υπήρχε μια περίοδος από το 2007 μέχρι το 2009 που δημιουργήθηκε ένας πανικός όπου θέλανε να περαστεί ένας νόμος. Ποια πόλη? Γενικά σε όλο τον Καναδά. Θέλανε να περαστεί ένας νόμος ο οποίος θα περιόριζε τα φυσικά βιολογικά προϊόντα. Συν θα περιόριζε και τα βιολογικά καταστήματα τα οποία θα είχαν τι, αυτά τα προϊόντα. Τι νόμος ήταν αυτό? Θα ήθελα να καταργηθεί. Βασικά θέλα να καταργηθούν όλα τα φυσικά συμπληρώματα όπως βιταμίνες και φυσικές βιολογικές διατροφές. Τροφές. Οι βιταμίνες. Και μάλιστα με αυτόν τον τρόπο, αν αυτό όντως γινόταν, θα υπήρχε και πρόβλημα στους μαγαζάτρους που είχαν αυτά τα βιολογικά καταστήματα με βιολογικά προϊόντα. Τελικά όμως, ο Οργανισμός Ομοιοπαθητικών Γιατρών και Ολιστικής Διατροφής μαζέψαν αιτήσεις από τον κόσμο, οι οποίοι διαφωνούσαν με κάτι τέτοιο, και ευτυχώς απορρίφθηκε αυτός ο νόμος. Μάλιστα, εκεί είχατε ακούσει για τον κώδικα. Ναι, βέβαια. Ο κόσμος πώς το αντιμετώπιζε σε μια άλλη χώρα, τώρα στον Καναδά? Οι άνθρωποι που μίλωσαν, γιατί εσείς ο σύμβουλος και ολιστικής διατροφής, θα είχατε επαφή και με πάρα πολλούς ανθρώπους, οι οποίοι βεβαίως δεν θα το ήθελαν αυτό. Αλλά ταυτόχρονα και με ανθρώπους της καθημερινότητας. Ναι. Πώς το έβλεπε το θέμα, πώς έβλεπε τον κώδικα? Πίστευε ότι υπάρχει ένας κώδικας? Ο καθημερινός πολίτης δεν το πίστευε. Είναι και πολύ σε άγνοια. Πάρα πολύ. Εκείνοι που σχετίζονται και ασχολούνται με την διατροφή, με την υγεία γενικά, λαβαίνουν μέτρα, κάνουν προσπάθειες, μάχονται για να απορρίψουν και να αντισταθούν σε αυτό το νόμο που θέλει να περαστεί, στον κώδικα αλληλεγγύης. Τα βότα να θέλουν να τα περιορίσουν? Ναι, βέβαια. Για ποιο λόγο? Για να ελέγχουν τον άνθρωπο. Για να ελέγχουν τον άνθρωπο. Γιατί τα βότανα δημιουργούν, μήπως δίνουν κάποια στοιχεία? Η ελληνική γη είναι πλούσια σε βότανα. Βέβαια. Και δεν μας ξενίζει καθόλου το ότι το χτύπημα αυτό στην Ελλάδα, το οποίο θα μας πει μετά και ο κύριος Γρηγορίου πώς μεθοδεύεται, αλλά και βεβαίως ο κύριος Κλίνης αμέσως μετά από εσάς, τι αξία έχουν τα βότανα και αν από την αρχαία Ελλάδα γνωρίζαν αυτά τα βότανα, αν τα χρησιμοποιούσαν και τι έκαναν. Έτσι. Η γνώμη δική σας ποια είναι? Τα βότανα είναι απαραίτητα σαν σύμβουλος, ξαναλέω, ολιστικής? Βέβαια είναι απαραίτητα. Καταρχήν από τα βότανα φτιάχνονται φάρμακα. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που μας λέτε. Δηλαδή μας λέτε ότι οι φαρμακοβιομηχανείς, θυμάμαι κάποτε που πατούσα στη φύση, χωρίς το καταλάβω, όπως ήμουνα σε ένα λιβάδι, μου ήρθε μία οσμή από, θα το πω, το κοινό VIX. Και σκύβω, βρίσκω κάτω ένα πράσινο, σκύβω, το τρίβω και ήταν όντως αυτό το πράγμα, η ίδια μυρωδιά. Δηλαδή οι φαρμακοβιομηχανίες πάνε να εκμεταλλευτούν τα βότανα και να τα βάζουν σαν συσκευάσματα δικά τους. Τελείως. Οι φαρμακοβιομηχανίες και οι κλασικοί γιατροί είναι τελείως αμέτωχοι. Όχι όλοι κλασικοί. Για μην είμαστε σε κουτάκια τα βάζουμε πράγματα. Υπάρχει μια μεγάλη μερίδα η οποία ναι, δρά έτσι, έτσι. Ναι, βέβαια. Ωραία. Δηλαδή αυτό το θέμα είναι ένα μεγάλο θέμα, τον κύριε Κλίμη, των βοτάνων.
είναι πολύ μεγάλο το θέμα και το βλέπουμε δυστυχώς ότι εξελίσσεται αρνητικά για τη χώρα μας, που είναι μια πλούσια χώρα λόγω της γεωγραφικής της θέσης, με πολύ πλούσια βλάστηση, και θα έλεγα ότι οι πρόγονοι μας ήξεραν πραγματικά να σέβονται το περιβάλλον και από εκεί και ύστερα να παίρνουν από τη φύση τα πάντα, είτε ως τρόφιμα, αλλά και είτε ως... Εδώ βλέπουμε, κύριε Κλίμιν, μερικά βότανα της ελληνικής γης, κύριε Γρηγορίου, και όλοι σας. Βέβαια. Έτσι. Αυτό εδώ, ας πούμε, είναι ένα από τα βότανα. Καταρχήν, είναι ένα από τα βότανα αυτά τα οποία βλέπουμε στις εικόνες. Υπάρχουν δεκάδες, και όπως ο Ιπποκράτης, ο πατέρας της ιατρικής, κατέγραψε 400 περίπου είδη βοτάνων, που η χρήση τους ήταν γνωστή κυρίως τον 5ο αιώνα προκοινής χρονολόγησης, και οι άνθρωποι ζούσαν σωστά γιατί είχαν σωστή διατροφή. Άλλωστε, η διατροφή μας είναι και το φάρμακό μας, όπως έλεγε και ο Ιπποκράτης. Ο Θεόφραστος, το έργο του περιφύλαξε 400 είδη βοτάνων, βέβαια. Με συγκεκριμένες επίσης θεραπείες τις οποίες έκανε, έτσι, γιατί τότε φάρμακα να πάνε στο φαρμακείο να τα αγοράσουν δεν είχαμε, γιατί ο φαρμακοποιός είναι αυτός που κάνει το φάρμακο, που ποιεί. Δεν είναι φαρμακοπόλη, συγγνώμη που σας διακόπτω, για να δώσουμε και στους τηλεθέατες να καταλάβουν. Απλές λέξεις που χρησιμοποιούμε, ο φαρμακοποιός ποιεί το φάρμακο, το κάνει. Δεν είναι φαρμακοπόλη. Άρα από αυτά τα βότανα της ελληνικής γης κατασκεύαζαν φάρμακα τα οποία έδιναν στον κόσμο για να γίνεται καλά. Ένα παράδειγμα μπορούμε να αναφέρουμε. Σαν αντιπυρετικό χρησιμοποιούσαν τα συστατικά από τη φλούδα της Ιτιάς. Ένα παράδειγμα. Το οποίο σήμερα βέβαια η κενός ασπιρίνη, θα το λέγαμε, στη σημερινή εποχή. Ένα παράδειγμα κλασικό. Ο Διοσκουρίδης ήταν ο πατέρας της βοτανολογίας, ο οποίος είχε καταγράψει περίπου 500 βότανα. 40 μας έχουν διασωθεί μέχρι στιγμής για την χρήση τους και διάφορες μεθόδους για προσίαση διαφόρων ασθενειών. Επίσης ο Θεόφραστος είχε γράψει πάρα πολλά, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε το Περιφυτόν Ιστορίας, το οποίο είναι το μοναδικό ολοκληρωμένο που θα μπορούσαμε να συλλέξουμε κάποιες. Συνεχίζουν να περνάνε από τις οθόνες μας όμως βότανα συνέχεια, έτσι, της ελληνικής γης. Το πρόβλημα είναι... Το πρόβλημα, εγώ θα έλεγα, είναι ότι οι Έλληνες, οι νέοι Έλληνες και οι νέες Ελληνίδες δεν γνωρίζουν τα βότανα. Δεν γνωρίζουν τι κάνει το καθένα και πρέπει να ανατρέξουμε στους παππούδες, στις γιαγιάδες, στους πατεράδες και τις μητέρες, που ακόμα τα γνωρίζουν, για να καταγραφούν και τα περάσουν σε άλλες γενιές. Εγώ θα σας φέρω μια αντιπαραβολή της τότε εποχής με τη σημερινή. Παραδείγματος χάρη, το φθόριο που χρησιμοποιείται στη σημερινή εποχή. Πρώτο χρησιμοποιήθηκε στο Γκουλάγ, που ήταν φυλακές για να ελέγχουν και να χειραγωγούν τους κρατουμένους. Και τώρα έχουμε φτάσει το 66% του πόσιμου νερού της Αμερικής να φθοριώνεται. Αυτό το δούμε και στο βίντεο παρακάτω. Ακριβώς αυτό που λέτε. Βεβαίως. Και δεν είναι μόνο αυτό. Και θα ήθελα να πω, όπως είπε προηγουμένως και ο κύριος Γρηγορίου, για μια αυξητική ορμόνη για τις αγελάδες, είναι η υπονομαζόμενη RBGH, η οποία θα την χρησιμοποιούν και θα την λαμβάνουν υποχρεωτικά για να παράγουν περισσότερο γάλα, αλλά και το γάλα τους, επειδή το αγελαδινό γάλα είναι το, δέχεται τις περισσότερες, είναι το πιο μολυσμένο από όλα, θα δέχονται υποκλινικά αντιβιωτικά. Και αυτό το γάλα, δυστυχώς, θα το πίνουμε εμείς, τα παιδιά μας, και καταλαβαίνετε λοιπόν, όταν τροποποιούμε γενετικά τη φύση και τα υλικά της φύσης που μας παρέχουν, θα έχουμε μεγάλα προβλήματα. Κοινώς υπάρχει ένα σχέδιο χειραγώγησης, θα το έλεγα εγώ, των μαζών. Άρα κάποια στιγμή θα είμαστε όλοι μεταλλαγμένοι. Άμα τρώμε μεταλλαγμένη τροφή, θα αλλάξει και το DNA. Ήδη υπάρχει. Πάμε από το σκεπτόμενο άνθρωπο, πάμε στον άνθρωπο μαμ, κακά και νάνι. Μα θέλουν τον έλεγχο. Δυστυχώς, το θέλουν τον έλεγχο να μην σκέφτεται ο άνθρωπος. Πάντως, εμένα η άποψή μου είναι ότι δεν είναι οικονομικό το θέμα, διότι όταν βγάζουν τα υπερκέρδη, να τα κάνουν τι, δηλαδή πού να τα χαλάσουν. Για φανταστείτε, κύριε Καρπούλη. Ηλική κατανάλωση. Άρα, άλλος είναι ο λόγος. Θέλουν να ελέγξουν αυτό εδώ. Βέβαια. Για φανταστείτε, αυτή τη στιγμή η χώρα μας εισάγει το 60% της διατροφής. Των ανθρώπων δηλαδή που ζούμε εδώ. Εισάγουμε λάδι από τη Γερμανία, δηλαδή πρέπει να φύγουμε όλοι από εδώ. Καταλαβαίνετε, λάδι αν αυτή τη στιγμή μπει στον συγκεκριμένο κώδικα που συζητήσαμε προηγουμένως η χώρα μας, καταλαβαίνετε, αν αντισταθεί σε αυτό, ή μιλάμε για μια φοβερή οικονομική καταστροφή. Η ετυμολογία της λέξης φάρμακο, να τα πούμε για αυτά. Και θα μας αναγκάσουν να υπογράψουμε, θέλοντας και εμείς, διότι ανήκουμε και στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Είναι αλληλένδετα. Και με τις εκπομπές που κάνουμε, έχει μέσα το πρώτο συστατικό τη λέξη φάρμα. Ναι. Δεν είναι. Σωστή. Να μην πάμε πιο κάτω, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει, το φα είναι άλλη έννοια, ή αν αφαιρέσουμε το φι έχει και τη λέξη άρμα. Να προσθέσω κάτι. Και λοιπά. Στον Καναδά
ήδη σχεδόν σε όλα τα σούπερ μάρκετς ό,τι λαχανικό πουλιέται είναι μεταλλαγμένο. Υπάρχει ένα διαφορετικό section, ένα κομμάτι. Ναι, ένα κομμάτι που πουλάνε βιολογικά προϊόντα τα οποία είναι πιστοποιημένα ότι δεν είναι μεταλλαγμένα. Ακόμα και το γάλα που πίνουμε, βέβαια δεν ξέρω ακριβώς εδώ στην Ελλάδα πώς είναι, είναι... Οι συγκυρίες των ετών που αναφέρουμε, κάτι είπατε για την δεκαετία 90 αρχάς και λοιπά, συνέπεσε εγώ να είμαι στην Ταϊβάν για προσωπικούς λόγους εμπορικούς το 1991. Η Ταϊβάν με πρωτεύουσα την Ταϊπέ είναι μια χώρα που είναι σαν την Πελοπόννησο και έχει 20 εκατομμύρια κόσμο. Λοιπόν, ενώ έχουν βαθιά κουλτούρα, Κινέζοι κλπ. Κλπ. Είδα εγώ στην κεντρική του στην πλατεία, πως είναι εδώ το Σύνταγμα, και είχε φασουντάδικα κλπ. Κλπ. Για να μην λέω τις μάρκες. Ναι. Και λέω στο φίλο μου, τον Κινέζο, καλά, εσείς έχετε μια κουλτούρα τεράστια κλπ. Πώς έχετε πέσει σε αυτήν την παγίδα? Λέω, έχουμε πέσει στην παγίδα του ταχυφαγίου. Μα ζούμε στην εποχή της ταχύτητας. Σημειωτέονται, γιατί ο κόσμος δεν τα παρακολουθεί. Νομίζει ότι είναι νεοπαρμένα αυτά, ή εμείς που τα λέμε χρόνια. Ότι το σύστημα σήμερα θα δει σε όλα τα κανάλια όλοι μαγειρεύουν. Όλοι. Τι μαγειρεύουν. Junkie food. Τι μαγειρεύουμε, δηλαδή θα μας μάθουμε τώρα να μαγειρεύουμε, να τρώμε. Εγώ παρακολουθώ. Εμάς, τόσο... Η αρχαία λέξη, κύριε Μπέξη, στην Ελλάδα είναι η λέξη εστία. Εξού και εστιάζω, δηλαδή συγκεντρώνονταν εκεί η οικογένεια, έτσι, υπήρχε και η θεά εστία. Η θεά εστία ήταν η βασική, από την οποία ξεκινάγανε όλοι ακριβώς, όλες οι διαδικασίες. Και την καθημερινότητά τους και τα προβλήματά τους εκεί. Τώρα λέει... καταστήματα μαζικής εστίασης. Μα το μαζικό με την εστίαση δεν ταιριάζει, ετυμολογικός. Θα παρακολουθώ τον κύριο Γρηγορίου τόση ώρα, ακούει με ιδιαίτερη προσοχή και θέλω να δώσω και είναι συγκεντρωμένος πολύ. Κάτι θέλει να πει. Για, για να βγει αυτό σε χρήση, αυτό το ο κανόνας περί δικαιωμάτων τροφής και υγείας Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει αναλάβει ο κύριος Βασίλης Μαθιουδάκης, επικεφαλής του νομοθετικού τμήματος τροφίμων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και χρειάζεται έναν Έλληνα για να προωθηθεί το σχέδιο. Γιατί περίπου το 75% της παραγόμενης φυτικής ουσίας, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ιατρικούς σκοπούς, παράγεται στον ελληνικό χώρο. Τρία βότανα, τα οποία τα ξέρω εγώ από αρχαιότητα, τα ξέρω και στην αρχαιότητα, τα ξέρω και εγώ ίδιος. Άμα καλλιεργηθούν αυτά στον ευρύτερο ελληνικό χώρο καλλιέργειας, ένα στρέμα ελληνικής γης μπορεί να έχει στις φαρμακοεταιρείες έσοδα 20.000 ευρώ το χρόνο από 30 μέχρι 500 κιλά φυτικής μάζας, δηλαδή μισό τόνο μάζας, φυτικής μάζας από ένα στρέμμα. Για τις εταιρείες είναι 20.000 ευρώ κέρδος. Αυτή τη στιγμή ο καρκίνος έχει αποφέρει κέρδη στο δυτικό κόσμο, δεν μιλάμε για τον Ανατολικό ή την Αφρική, ένα τρισεκατομμύριο δολάρια ευρώ το χρόνο. Και από το 81, με όλες τις έρευνες που έχουν κάνει στην ιατρική, δεν έχει προχωρήσει ούτε ένα βήμα καλυτέρευσης του θέματος του καρκίνου. Επειδή τώρα όμως η γνώση θα βγει και επειδή είναι ήδη η γνώση είναι γνωστή, αυτά είναι γνωστά, αλλά απλώς έχουν εγκλωβιστεί στο αυτό που λέμε κλασική ιατρική, γιατί τα κέρδη είναι τεράστια. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να δώσουμε 15 σελίδες μάθημα σε έναν οποιοδήποτε γιατρό και να είναι άνεργοι αύριο οι 9 στους 10. Θα το χρησιμοποιήσουν αυτό το 15 σελίδο. Μα τόσο πολύ. Δεν νομίζω. Μήπως υπερβάλλουμε. Όχι. Εγώ θέλω να ρωτήσω. Αυτά τα έχουμε εφαρμόσει εμείς προσωπικά εδώ και 10 χρόνια. Όταν τα βρίσκαμε πριν 10 χρόνια, ήταν γνωστά πριν 30 χρόνια από εκείνη την εποχή. Είναι γνωστά πριν από 55 χρόνια από σήμερα. Το 1961. Γνωρίζω γιατρούς που εφαρμόζουν όμως την Ιπποκράτειο ιατρική. Ναι, αλλά δεν είναι αρκετοί. Κυνηγιόνται από το σύστημα. Όχι μόνο κυνηγιόνται από το σύστημα. Επίσης όμως γνωρίζω και γιατρούς που κινούνται με την παραδοσιακή κλασική ιατρική και οι οποίοι είναι πολύ καλοί σε αυτό που κάνουν και έχουν αφιερώσει τη ζωή τους σε αυτό. Εντάξει, δεν το ισοπεδώνουμε το θέμα. Αλλά το σύστημα. Το σύστημα υγείας αυτή τη στιγμή, το κόστος που έχει. Άρα σε γενικά πλαίσια μας λέτε πως υπάρχει ένας άλλος τρόπος θεώρησης των πραγμάτων. Στην καλύτερη χώρα που έχουμε αυτή τη στιγμή, στη Γερμανία και στην Αγγλία, που η εναλλακτική ιατρική έχει κάποια χρόνια πριν και έχει προχωρήσει, συμβάλλει στο 0,01%, δηλαδή 1 προς 1000. Να ρωτήσω κάτι. Που είναι απορία μου και φαντάζομαι και πολλών τηλεθεατών και τηλεθεατριών. Δηλαδή, όταν θα πάμε εμείς σε ένα χωριό, κύριε Καζάκη, που παλιά πηγαίναμε και λέγαμε μπορούμε να πάρουμε ένα γκόκορα, μπορούμε να πάρουμε αυγά, μπορούμε να πάρουμε προϊόντα του χωριού, δεν θα μπορούμε να παίρνουμε? Αυτό είναι η ερώτησή μου προς όλους σας.
Όχι, από το 2004 έχει υπογραφεί ο νόμος, απαγορεύεται. Στην Αμερική. Εδώ. Μισό λεπτό. Και εδώ. Απαγορεύεται. Ήξερα γιατί. Κανονικά δηλαδή. Είμαστε παράνομοι όταν θα πάρουμε. 20 τα ζώα, ούτε τίποτα. 20 τα ζώα μέσα στη. Όχι, 20 τα ζώα. 500 μέτρα. Από τη ζώνη κάθε χωριού και κάθε πόλεως απαγορεύεται να έχει. Απλώς. Μέσα στο χωριό μπορούμε ακόμα. Όχι, 500 μέτρα από τη ζώνη. Σε οικισμό. Στην Αθήνα, ας πούμε, εγώ μεγάλωσα, εντάξει, αν και προέρχομαι από πόλη, αλλά πόλη υπαρχιακή, όπου υπήρχε ο Μπαξάς μέσα στην πόλη. Δηλαδή, ο παππούς μου στην Καλαμάτα, παρά το γεγονός ότι ήταν αστικός σύνορος, υπήρχε ο Μπαξάς. Υπήρχαν τα Κοτόπουλο, τώρα δεν είναι. Δεν άρα, πρώτο βήμα. Εδώ που είμαστε, πρώτο βήμα. Είναι το στούντιο, περιοχή ευρύτερα Ακολοκυθού Βοτανικός. Μέχρι τη δεκαετία του 60 φυτεύανε εδώ. Άρα, ήταν του Κηφισού. Ακόμη και στην Κυψέλη, όταν μεγάλωνα έτσι, εγώ, που υπήρχαν πιο παραδοσιακά σπίτια που είχαν δυνατότητα. Όλοι είχαν δυνατότητα. Άρα το πρώτο, βήμα το οποίο βλέπουμε σήμερα, που το βλέπουμε να εφαρμόζεται, είναι ότι στις πόλεις δεν μπορούν, ή στις κομοπόλεις, αν κατάλαβα καλά, δεν μπορούν, είναι παράνομο να καλλιεργούνται οπωροκυπευτικά και να εκτρέφονται ζώα. Απαγορεύεται 20 τα ζώα. 500 μέτρα μέσα στη ζώνη κάθε χωριού, κάθε αυτό πόλους. Εφαρμόζεται σήμερα. Ναι, ναι, ναι. Εάν έχεις 20 τα ζώα και σε... ενοχληθεί ο γείτονας. Ενοχληθεί ο γείτονας, η αστυνομία θα έρθει, θα τα πάρει μαζί με το υγειονομικό. Ναι. Αυτό συμβαίνει καθημερινά, δεν είναι κάτι το... Αυτό έχει κι άλλο ένα παράγοντα. Ναι, κύριε Κλήμα. Το ότι απαγορεύοντας να έχεις τα 20 τα ζώα ή το δικό σου κήπο. Αυτομάτως εξαρτώμενος. Αυτομάτως, πέρα από ότι είσαι εξαρτώμενος, μπορεί να ρίξουν οποιοδήποτε μικρόβιο ή βακτήριο σε αυτά τα οποία θα φάμε και για τη μείωση του πληθυσμού. Να ελέγχουν δηλαδή ακόμα και το πόσο πληθυσμό θα έχει η γη μελλοντικώς. Μάλιστα. Φίλες και φίλοι, είναι πολύ σημαντικά αυτά που λέμε και θα έχουμε ακόμα πολλά να δούμε. Θα συνεχίσουμε μόλις κάνουμε το διαφημιστικό διάλειμμα, βλέποντας το δεύτερο συγκλονιστικό κομμάτι αυτού του βίντεο για τον κώδικα, τον Codex Alimentarius. Είναι πολλά που πραγματικά θα συγκλονίσουν. Συνεχίζουμε. Υποεπιλογές μήκος ηλίας. Χτυπάμε την ακρίβεια με φτηνές τιμές. Με πολυετήπειρα στο χώρο, επαγγελματική εξυπηρέτηση σε ένα οικογενειακό κατάστημα στο κέντρο του Κολονού στην οδό Δράμας 38. Εδώ θα κάνετε τις αγορές σας σε καρτικά, απορρυπαντικά, ειδικιακής χρήσης και άλλα. Σε ένα όμορφο φιλικό περιβάλλον με τις φθηνότερες και οικονομικότερες τιμές για προϊόντα υψηλής ποιότητας. Μαζί μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Έψιλον Προμηθευτική. Κέντρο εξυπηρέτησης επαγγελματικού εξοπλισμού, καφετεριών και ξενοδοχείων. Όλα τα επώνυμα προϊόντα καφέ σε πολύ λογικές τιμές. Άψογο και γρήγορο σέρβις μηχανών εσπρέσο. Πωλήσεις, ανταλλαγές. Η εμπειρία μας εδώ και 20 χρόνια εγγυάται την υψηλή πιστότητα παροχών και εξυπηρέτησής σας. All the members of the WTO worldwide will, get ready for an Orwellian term, harmonize with our standards, with the Codex standards. Harmonize. I suggest you capitalize the first four letters in your mind. So everybody's supposed to harmonize with Codex. And when they harmonize with Codex, then, if they get pulled into the World Trade Organization dispute resolution process, they have a chance of winning. Because, here's the kicker. You ready for this one? If two countries go into the World Trade Organization dispute resolution process, and one of them is Codex compliant, and one of them is not Codex compliant, the one that is Codex compliant automatically wins regardless of the merit of the case. People are using Codex compliance as a weapon in a much bigger economic battle. That Codex does not serve consumer well-being, does not serve health. It serves what I call the five bigs. Big Pharma, Big Chema, Big Biotechna, Big Agribiz, and Big Medica. Little you and little me
are not served by Codex in the least. You may not know that although it is said that Codex guidelines, regulations, and standards which have been ratified are voluntary, they are not voluntary. That is known as a lie. They are mandatory, but they are not fully mandatory until December 31st, 2009. They're sort of kind of a little bit mandatory now, and they're totally mandatory then. Okay, so what does Codex do? Why do I care enough about Codex to close my practice and stop treating patients who came to me from around the world to help them regain their health and be radiantly well with non-toxic means, which is a very satisfying thing to do. I love it. And it also provided me with an income. That was nice. Why am I concerned enough? Okay, let's talk about the vitamin and mineral guideline first. In 1994, here in the United States, DSHEA, the Dietary Supplements Health and Education Act, was passed, which classifies nutrients and herbs as foods. As foods, you can set no upper limit on them. You cannot set an upper limit on lettuce, lamb, or rutabagas, and similarly, you cannot set an upper limit on vitamin C, echinacea, ginkgo biloba, vitamin D. And access to nutrients is freely given to us. We are allowed to have any nutrients we want because, and this is a very important point, under common law, anything not forbidden is permitted. Codex, on the other hand, is a Napoleonic code law system. Under Napoleonic code, anything not permitted is forbidden. That's called a positive list. So, vitamins and nutrients, minerals. In 1994, we passed DSHEA. Nutrients are foods. We can have as much of them as we want. It's our business. In 1994, Codex, with no notice here in this country whatsoever, declared nutrients, put on your intellectual seatbelts, declared nutrients to be toxins. They're poisons. Dangerous industrial poisons. As poisons, we have to be protected from them. How do you protect somebody from a poison? You use toxicology. You use a science called risk assessment. A quick primer on risk assessment. First, you take the substance that's poisonous and you feed it to animals and you determine the dose that kills 50% of them. That's called the LD50. Okay? And you extrapolate what the LD50 for a human being might be. Then you go down to the other end of the dosage range and you start feeding itty-bitty tiny bits of it to test animals. And you come up with the largest possible dose, the maximum permissible upper limit, that can be fed to an animal before a discernible impact is shown. Okay? No discernible impact. Then you divide that by 100. That's how they do it in risk assessment. And now you've got a safety margin. So you've got 1/100th of the dose that can be given, the largest dose that can be given with no discernible impact. Okay? Nutrients under Codex not only are limited to those nutrients on the positive list, and we anticipate there will be 18 of them, and they do not include CoQ10, glucosamine, chondroitin sulfate. They do include fluoride, which, to my knowledge as a physician, has absolutely no biological benefit whatsoever. But it does make people complacent. Fluoride was first used in the Gulag because it was discovered that prisoners who were fed fluoridated water were complacent, and you could do anything you wanted to them. Ακούσαμε απίστευτα πράγματα. Πραγματικά, όσες και όσοι τα βλέπετε τώρα, πιστεύω ότι έχετε προβληματιστεί έντονα. Και εμείς το ίδιο, όταν τα πρώτα είδαμε, όταν τα πρώτα ακούσαμε. Έλεγχος του νου,
μεγάλες φαρμακευτικές βιομηχανίες, όλα αυτά που στείνουν για να ελέγχουν τις μάζες τους, για μας τους πολίτες. Και να η διαφορά η μεγάλη της ελληνικής κοσμοαντίληψης. Ο πολίτης και όχι το τετράποδο, το οποίο σαν ζώο πρέπει να ελέγχεται. Είναι αλήθεια όλα αυτά που είδαμε και ακούσαμε, κύριε Γρηγορίου? Όχι μόνο αλήθεια, εφαρμόζονται σταδιακά και σε χώρες και από διάφορες περιοχές του πλανήτη. Εκεί που σταματάν και δεν βγαίνει στη δημοσιότητα είναι όταν υπάρχουν μεγάλες αντιδράσεις. Όταν υπάρχουν μεγάλες αντιδράσεις, βλέπουμε μία οπισθοχώρηση, οπισθοδρόμηση, θα έλεγα λίγο, στην εφαρμογή. Παγκόσμια, ο κώδικας είχε από το 2004, έχει πρόβλημα να εφαρμοστεί παγκοσμίως. Αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση όμως χρησιμοποιείται μέσω της επιτροπής αυτής με επικεφαλής τον κύριο Μαθιουδάκη μία προσπάθεια καταγραφής πραγμάτων πολύ περισσότερα από ό,τι ακούσαμε για τον κώδικα διατροφής, τον κώδεξ αλιμεντάριος παγκόσμια. Ο κώδεξ αλιμεντάριος είχε, ο σκοπός του ήταν αυτός που ήταν, να μην μπούμε στις λεπτομέρειες. Η εφαρμογή της επιτροπής τώρα από τον κύριο Μαθιουδάκη είναι τελείως διαφορετικό πράγμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν περάσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα είναι το παράδειγμα για μια παγκόσμια χρήση. Και γιατί στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Αυτή τη στιγμή έχει δουλέψει το λογισμικό αυτό μέσω Γερμανίας και όχι τώρα και σε προηγούμενες δεκαετίες. Και υπάρχει έτοιμο ένα κατασκεύασμα νομικής υφής που μπορεί να εφίσταται και να κόβει προστήματα. Αυτή τη στιγμή ένα εργαστήριο είναι εξοδοτημένο σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, 500 εκατομμύρια άνθρωποι, στην Πάρμα της Ιταλίας. Αν κάποιος θέλει να μαζέψει αυτή τη στιγμή που μιλάμε σήμερα και θα εφαρμοστεί, ήταν εφαρμοστεί από την 1η Απριλίου του 2011, πήρε ένα χρόνο παράταση, θα εφαρμοστεί από την 1η Απριλίου του 2012. Μέχρι το τέλος του 2013, οτιδήποτε δεν έχει εγκριθεί σαν βότανο και χρήση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και έχουμε μόνο 181 είδη βοτάνων εγκεκριμένα, ο βασιλικός ελληνικός είναι εκτός εγκρίσεως, είναι εκτός. Από εκεί και μετά, αν οποιοδήποτε θέλει να μαζέψει ένα φυσικό προηγούμενο προϊόν, ένα βότανο, το οποίο είναι αναφέψιμο, να είναι οτιδήποτε άλλο, για να πάρει άδεια και να το βάλει στην ταμπέλα του και στον κώδικα και να το χρησιμοποιεί, θα πρέπει να πληρώσει ο ίδιος, ποιος, στην Πάρμα της Ιταλίας, σε αυτό το εργαστήριο μόνο, μετά από έρευνες 5, 6, 7 χρόνων, σε ανθρώπους και κλινικές έρευνες, για να πάρει έγκριση χρήσεως του βοτάνου. Το πρόβλημα είναι ότι αν το βότανο το πάρει αυτός που το έκανε, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει κανένας άλλος. Μα μισό το. Δηλαδή μου λέτε ότι εάν εγώ τώρα πάω στο βουνό και μαζέψω χαμομήλι. Τσάι του βουνού. Αν δεν είναι μέσα στα 181 εγκεκριμένα βότανα, τα οποία έχουν 30-ετή χρήση, με 15 χρόνια μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση χρήση αφευσίματος ή οτιδήποτε άλλο μακροχρόνιας χρήσεως, πρέπει να γίνει αυτή ακριβώς η διαδικασία που είπαμε στην Πάρμα της Ιταλίας. Αυτό ποιος το εγκρίνει, το βουνό, τι θα παράγει, ή το βουνό το παράγει? Αν το χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε για οτιδήποτε και το βάλει στην αγορά για οτιδήποτε, υπόκειται στα προστήματα ελέγχου. Και τα προστήματα ελέγχου θα είναι από την αποζημίωση ενός θανάτου. Οποιοδήποτε το κάνει χρήση, αν μία μαμά δώσει χαμομήλι, αφέψιμο στο παιδί, οτιδήποτε, το οποίο δεν είναι εγκεκριμένο και το παιδί πάθει κάτι, είναι έγκλημα, πηγαίνει φυλακή. Και το φθόριο που είδαμε, ότι με το φθόριο αυτές οι ουσίες έχουν έγκριση χρήσεως ως προς την βελτίωση, γιατί λέει το φθόριο όταν το χρησιμοποιούν για πρώτη φορά, που είναι ένα κατάλοιπο των πυρηνικών εργοστασίων, και το ρίχνουν σε κάτι εκτάξει έξω από τη Νέα Υόρκη, όλες οι αγελάδες που ευώσκαν τα χορτάρια εκεί σε αυτή την περιοχή ήταν χωρίς δόντια. Yes. Αυτό είναι το φθόριο. Δηλαδή, κύριε Καζάκη, είμαστε πειραματόζωα τελικά. Γιατί αυτό που λέει γίνεται σε όλα τα επίπεδα. Και με αφορμή και τα πρόσφατα γεγονότα στην Ελλάδα, τον έλεγχο του κόσμου, τις διαδηλώσεις, διαμαρτυρίες. Το ζήτημα είναι ότι θέλουν να δημιουργήσουν. Έτσι αλλιώς έχουμε μπει σε μια διαδικασία όπου το 50-55% του παγκόσμιου πληθυσμού συσσωρεύεται πλέον στις πόλεις. Άρα καταστρέφεται ολόκληρη η αγροτική παραγωγική παραδοσιακή βάση, όχι μόνο της κοινωνίας, αλλά συνολικότερα και της διατροφικής αλυσίδας του πληθυσμού. Αυτό είναι για να μπορέσει να. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει με δεδομένες τις δομές σήμερα της παγκόσμιας οικονομίας και πολιτικής. Άρα λοιπόν μπαίνουμε σε μια διαμόρφωση πληθυσμού που όλο θα μεγαλώνει, αλλά θα γίνεται πιο προβληματικός ως προς την υγεία του. Τα προβλήματα προς δόκιμο της ζωής. Και θα εμφανίζονται και αρρώστες. Σε μια τελευταία έρευνα στη Βρετανία, και έχει ξεσηκωθεί ένα μεγάλο κίνημα για αυτό το ζήτημα, προβλέπεται ότι η νέα γενιά θα ζήσει 7 χρόνια λιγότερο από την προηγούμενη γενιά. Τι λέτε, αυτό είναι συγκλονιστικό. Και αυτό έχει να κάνει με τη διατροφή.
Γι' αυτό έχει ξεσηκωθεί ένα πολύ μεγάλο κίνημα που επειδή η Βρετανική κυβέρνηση παραδοσιακά και για λόγους κόστους, να μην και τώρα συζητάμε, ας πούμε, που πετσοκόβονται δαπάνες, έκοψε τις δαπάνες στα σχολεία για φυσική διατροφή. Δηλαδή ότι ήταν ο μάγειρας που μαγείρευε φυσικά υλικά και παρήχε το γεύμα στα παιδιά, ειδικά του δημοτικού. Που ήταν στοιχείο της Βρετανικής εκπαίδευσης από μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, από την εποχή των εργατικών που έκαναν τη δημόσια λεγόμενη εκπαίδευση. Τώρα τι κάνανε. Καταργήσαν για να κόψουν, περιορίσουν τις δαπάνες, έδιωξαν τους μάγειρες, το διοικημένο προσωπικό, και απλά έχουν ένα προσωπικό το οποίο παίρνει το βιομηχανικά το τυποποιημένο προϊόν, το οποίο το βάζει μέσα σε ένα microwave, μέσα σε μια μικροκυμάτων, το προετοιμάζει και το σερβίρει στους μαθητές. Αυτό ακριβώς ο ιατρικός σύλλογος, τα πανεπιστήμια, τα ιατρικά πανεπιστήμια στην Βρετανία, και μάλιστα μελέτες που δημοσιεύτηκαν και στο Lancet, έδειξαν ότι η νέα γενιά που διατρέφεται με αυτόν τον τρόπο θα έχει 7 με 8 χρόνια μικρότερη ζωή από, την προηγούμενη γενιά. Μα εδώ μας έλεγαν μέχρι τώρα ότι αυξάνεται το προσδόκιμο της ζωής. Έτσι δεν μας λέγανε, κάνω λάθος? Μέχρι προσφάτως. Έτσι. Αυτά είναι για αγορά και μετά. Και είπε και κάτι ο κύριος Γρηγορίου πριν, για το θέμα του καρκίνου. Ναι, ότι εμφανίζονται περισσότερα συμπτώματα καρκίνου, είναι αλήθεια αυτό? Αυτό είναι αλήθεια. Γενικά στον κόσμο, από την παλιά φυματίωση που γνωρίζουμε, που υποτίθεται ότι είχε αντιμετωπιστεί, μέχρι άλλες ασθένειες οι οποίες είναι χρόνιες παθήσεις, είναι η βασική πηγή των κερδών της σημερινής φαρμακοβιομηχανίας. Η σημερινή φαρμακοβιομηχανία βγάζει περίπου το 45% του συνολικού κέρδους από την αντιμετώπιση, γιατί δεν πρόκειται για ίαση, δεν πρόκειται για τρέβεται κάποιο όρο, από την αντιμετώπιση τέτοιων χρονιών παθήσεων. Και μάλιστα ο νέος τομέας που αναπτύσσεται λόγω των συνθηκών που υπάρχουν στις ανεπτυγμένες χώρες, λόγω των πολιτικών λιτότητας, περιορισμού, διάλυση των κοινωνικών δεσμών, της συνοχής κοινωνίας, είναι οι ψυχονευρωτικές ασθένειες. Και είναι οι νέες γενιές φαρμάκων που βγαίνουν τώρα με πάρα πολύ ψηλά ποσοστά κέρδους. Αυτό είναι το μυστικό. Για να ελέγξουν τον κόσμο, έτσι. Δεν υπάρχει εκπομπή σήμερα στην τηλεόραση, λόγου εκπομπή, εμείς δεν έχουμε πάντως, και να μην έχει ψυχαναλυτή ή ψυχίατρο μέσα. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό, κυρία Πετροπούλου, στην αρχαιότητα οι Έλληνες μέσω της διατροφής τους, οι πρόγονοί μας, το είχαν αντιμετωπίσει. Και θα ήθελα να κάνουμε και ένα συσχετισμό με την καλούμενη μεσογειακή διατροφή, ουσιαστικά την ελληνική διατροφή, για να μην κρυβόμαστε, αυτή είναι η διατροφή. Το είχαν αντιμετωπίσει. Πώς ετρέφονται αυτοί, ποια ήταν η ζωή τους γενικότερα? Καταρχήν, οι αρχαίοι μας προγόνοι ήταν πολύ προχωρημένοι, όχι μόνο στη διατροφή, σε πολλούς τομείς. Εμείς είμαστε αρχαίοι. Γι' αυτό και το ρητό νους υγιής εν σώματι υγιή, συνδέουν το νου με το σώμα. Αυτά τα δύο να έρχονται σε αρμονία. Και αυτή η δουλειά κάνει η ολιστική διατροφή. Επικεντρώνεται στην κατανάλωση των φυσικών υγιεινών τροφίμων για τη διευκόλυνση και αποβολή των τοξίνων από το σώμα. Και αυτό γίνεται με διάφορους τρόπους. Είτε με διαιτητικές σωστές πηγές, διάφορα συμπληρώματα όπως λέμε βιταμίνες και όλα αυτά, και αλλαγές θετικές στον τρόπο ζωής μας. Και όλα αυτά σε συνδυασμό αποτελούν ένα ισχυρό θεμέλιο για μια βέλτιστη υγεία και ευεξία. Ποιες διατροφικές τέτοιες αξίες? Ας πάρουμε μερικά φαγητά. Θα πάρουμε το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο. Ο υγρός χρυσός. Στο Ιπποκράτιο κώδικα συναντιόνται περισσότερες από 60 φαρμακευτικές χρήσεις μόνο του ελαιόλαδου. Άλλο. Το μέλι. Δηλαδή που τα παιδιά μας σήμερα, τα Ελληνόπουλα, γιατί μιλάμε για την Ελλάδα τώρα. Όσπρια, μέλη. Εδώ μας ενδιαφέρει η πατρίδα μας. Και λέμε, τι γίνεται στην πατρίδα μας. Επειδή αναφέρθηκε για το λάδι, κύριε Μπεξή. Ναι. Στα εκατομμύρια βοτάνων που υπάρχουν στον πλανήτη, οι αρχαίοι την ελιά την είχαν και ιερό δέντρο. Δηλαδή είχαν ένα άλλο δέντρο, τίδρυ. Και οι Ιταλοί, με συγχωρείτε, ξέρανε στις 100 λίρες. Τις εφαρμογές. Στις 100 λιρέτες. Λίρες τις λέγαμε. Όταν βάζα το σύμβολο από τις 100 λίρες ήταν η θεά Αθηνά με μπροστά η Μινέρβα. Έτσι. Αναφέρω κάτι που ίσως είναι πολύ σημαντικό για τις Ελληνίδες μας κοιτάνε και νοικοκυρές και μητέρες.
πολλά λάδια τα οποία πουλούνται στα καταστήματα, στα σούπερ μάρκετ, όπως το σπορέλαιο, το καλαμποκέλαιο, τα οποία οι πηγές τους είναι άγνωστες, εκτός αν είναι πιστοποιημένες βιολογικές, έρχονται όπως το καλαμποκέλαιο. Θα έρθει από μεταλλαγμένο καλαμπόκι. Επίσης, να προσέχουν μαργαρίνες. Να διαβάζουν πάντα συστατικά. Ακόμα και αυτές που λανσάρονται ότι έχουν ελαιόλαδο, αν διαβάσουν συστατικά, λέει 45% μόνο ελαιόλαδο. Τα υπόλοιπα είμαστε, είναι φυτικά ελαιόλαδο. Είχε έρθει τις προάλλες, δεν έγινε ένα θέμα από την Ουκρανία που ήρθε μηχανέλαιο. Φυτικά ελαιόλαδο. Δηλαδή θα τρώμε δίζελ σε άγνωστης προελεύσεως. Ερώτηση, εγώ επιμένω, τι άλλο τρώγαν οι πρόγονοι μας και οι παλιότερες γενιές Ελλήνων και Ελληνίδων που εμείς έχουμε αγνοήσει. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Τον καταπληκτικό τραχανά των. Λεγόμενο, που είναι αρχαίος ελληνικός, ανοίξτε να δείτε φίλες και φίλοι, βάλτε τραχανάς, αρχαία Ελλάδα, να δείτε από πότε φτιαχνόταν ο τραχανάς. Και είχε και συγκεκριμένο όνομα, λέγεται τραγός, και επειδή είναι τραγανός, και είναι βασικό διατροφικό αγαθό στην αρχαία Ελλάδα και στη Ρώμη. Πάει ώρα, αυτό το ξεχάσαν οι νέες γενιές. Υπάρχει, μια υποκράτεια συνταγή. Που λέει ότι το στάρι, το πυρό, γιατί το στάρι είναι μια μετέπειτα ονομασία, ενώ πυρός είναι η κανονική ονομασία αυτού του δημητριακού που καλλιεργούμε σήμερα, δεν μπορεί να το καταναλώνει ο άνθρωπος σαν αλεύρι, πρέπει να το τρώει πάντα μεγάλα. Ο τραχανάς ήταν μια διέξοδος ακριβώς αυτής της υφής του πυρού, που δεν είναι για τον άνθρωπο τόσο εύκολο στην χώνεψη και στη λειτουργία του ως τροφή. Αντιθέτως, το ΖΙΑ, και μιλήσαμε γι' αυτό πριν στις προηγούμενες εκπομπές, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν αλεύρι και σαν ψωμί. Να πω εδώ στους φίλους και φίλες τηλεθεατές και τηλεθεάτριες ότι το Σάββατο στην αίθουσά μας συνεχίζουμε όπως κάνουμε την ομιλία και βασικός ομιλητής θα είναι ο κύριος Γρηγοριού για να μας μιλήσει για τον κώδικα, βεβαίως και οι υπόλοιποι οι καλεσμένοι, οι οποίοι θα χαρώ πάρα πολύ να είναι κοντά μας. Θα μιλήσει λοιπόν βασικά για τον κώδικα αλιμεντάριους, θα μιλήσει για την αρχαία ελληνική διατροφή και πραγματικά θα είναι μια συγκλονιστική ομιλία. Θα συνεχίσουμε να δει την εκπομπή. Όπως ήταν την άλλη φορά που δεν χώραγε κανείς να μπει. Λοιπόν, ελεύθερη είσοδος για όλες και όλους. Δωδώνης 36 στον Κολωνό. Τα τηλέφωνα τα βλέπετε. 210-38-46-76. Να έρθετε γιατί θα πούμε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Και την Κυριακή το πρωί ξεκινάμε την εκδρομή, την πρώτη εκδρομή την οποία πραγματοποιούμε. Γι' αυτό να παίρνετε τηλέφωνο να κλείνετε θέση στο 210-38-46-76. Πού? Στην Περαχώρα, στο Ηραίον Λουτρακίου, στη λίμνη της Περαχώρας και στα σπήλαια τα οποία βρίσκονται στην περιοχή της υπόγειας στοές που υπάρχουν στην Περαχώρα, καθώς και στη λίμνη της Περαχώρας. Θα είναι μια ημερήσια εκδρομή. Όσες και όσοι θέλετε, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο, να δηλώσετε τη συμμετοχή σας και περισσότερες πληροφορίες να πάρετε στο 210-3840-676. Άρα, Σάββατο, σε 7 η ώρα, Δωδώνης 36 στον Κολωνό. Η ομιλία του κυρίου Γεωργίου πάνω σε αυτά που συζητάμε. Γρηγορίου, με συγχωρείτε, πάνω σε αυτά που συζητάμε σήμερα. Και την Κυριακή το πρωί αναχωρούμε αυτή την υπέροχη ημερήσια εκδρομή στην Περαχώρα Λουτρακίου, στο Ηραίον της Περαχώρας και στη Λίμνη, για να γνωριστούμε και καλύτερα από κοντά. Θα ήθελα να μιλήσω. Να αλλάξουμε ενότητα. Δεν θα αλλάξουμε ενότητα. Θα ήθελα να ακούσω για λίγο τη γνώμη του κυρίου Κλίμη, ως ιστορικού και πολιτισμολόγου, πάνω σε όλα αυτά που λέμε. Πιστεύετε, κύριε Κλίμη, ότι οι παλαιότερες γενιές και ειδικά ο Έλληνας της αρχαιότητας μεγάλωνε διαφορετικά, του άλλαζε η διατροφή πράγματα στον τρόπο σκέψεως και λειτουργίας του? Βεβαίως και του άλλαζε, ιδιαίτερα από μικρά παιδιά, όταν υπήρχε η σωστή διατροφή με τα σωστά υλικά από το φυσικό περιβάλλον, χωρίς μεταλλάξεις ή γενετικές τροποποιήσεις, αυτομάτως σε συνδυασμό με τη βάση της διατροφής που είναι τα δημητριακά, τα οπωροκυπευτικά και τα γαλακτοκομικά προϊόντα, τα οποία στη σημερινή εποχή είναι όλα μεταλλαγμένα, ο νέος εκείνης της εποχής, το παιδί, ακόμα και ο ενήλικας, είχε αύξηση του πνεύματός του να μπορεί να αντιμετωπίζει τις καταστάσεις. Και σαν παράδειγμα θα μπορούμε να φέρουμε κάτι το οποίο ο πολλής κόσμος μπορεί να μην το γνωρίζει. Το 1989, ανοιχτά της Τοσκάνης, ανακαλύφθηκε ένα αρχαίο ναυάγιο, ένα ελληνικό πλοίο το οποίο μετέφερε φάρμακα από φυσικά υλικά λόγω και της εποχής, δισκία συγκεκριμένα, τα οποία χρονολογούνται το 130 π.Κ. κοινής χρονολόγησης και από το 1989 πριν λίγο καιρό έβγαλαν τις έρευνες, οι οποίες παρουσιάζουν ότι το κάθε δισκείο μέσα περιείχε τουλάχιστον 10 εκχυλίσματα φυτών, όπως ο υβίσκος,
η αχίλια που σταματούσε τις αιμορραγίες, το σέλινο, το καρότο το οποίο το χρησιμοποιούσαν για τα δείγματα ερπετών και πολλά άλλα. Και όλα αυτά, και όλα αυτά τα έχουν κρυμμένα. Και κρυμμένα γιατί, θα μπορούσαν να πάρουν τη βάση, εφόσον το ανέλυσαν, ενός τέτοιου δισκίου και να το χρησιμοποιούσαν με φυσικό τρόπο στη σημερινή εποχή και όχι να δηλητηριάζουν τον οργανισμό με τα χημικά παρασκευάσματα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, ναι μεν, να γιατρεύεται κάποιος πιο σύντομα από κάποιες παθήσεις, όχι ανίατες, αλλά έχει πρόβλημα στη ζωή του και γενικά στο μέλλον, διότι δηλητηριάζει. Και στον τρόπο συμπεριφοράς του γίνεται λιγότερο ελεύθερος άνθρωπος, ευκολότερα μπορείς να το χειραγωγείς και να το καταπιέζεις. Διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως. Επιστρέψαμε, φίλες και φίλοι, και όπως έχουμε μπει και σε παλαιότερες εκπομπές, σε αυτή την εκπομπή, εδώ, μυστικά περάσματα, 12 με 2 κάθε Πέμπτη βράδυ, θα τα πούμε όλα. Δεν θα κρυφτούμε, θα αποκαλύψουμε, και ακριβώς επειδή όλα αυτά γίνονται στο όνομα της ενημέρωσης και της αλήθειας, γι' αυτό το λέω και δεν φοβόμαστε. Θα πούμε ποιοι είναι αυτοί, και όχι μόνο στο σημερινό κομμάτι, στο κομμάτι το ιατρικό, αλλά και καθημερινό, διότι μας ενδιαφέρει για τη ζωή μας. Θα πούμε λοιπόν σε όλα τα επίπεδα τι μας ετοιμάζουν. Το θέμα το αρχαιολογικό, και θυμάστε στην προηγούμενη εκπομπή που καταγγείλαμε τις καταστροφές τις τρομακτικές στον ελληνικό χώρο και ειδικότερα στην Ελευσίνα. Στο θέμα το αρχαιολογικό θα συνεχίσουμε, έχουμε και άλλες εκπομπές που θα ακολουθήσουν, αλλά το βασικό ζητούμενο είναι πώς οι Έλληνες και Ελληνίδες πολίτες και όχι υπήκοοι σαλτιπάγκων, γελίων και ικανών μόνο για καταστροφή θα αφυπνιστούν και θα περάσουν σε δραστικές ενέργειες τέτοιες με τις οποίες θα μπορέσουν αυτό το κατεστημένο να το ανατρέψουν. Αρκεί να το πιστέψουμε. Σήμερα λοιπόν, στο συγκεκριμένο θέμα, το οποίο όπως είπα θα συνεχιστεί το βράδυ του Σαββάτου, 7 η ώρα στον Κολονό, να έρχεστε και πιο νωρίς. Με ελεύθερη είσοδο για όλες και όλους. Δωδώνης 36 στον Κολονό, 7 η ώρα, συνεχίζουμε την σημερινή εκπομπή. Σήμερα λοιπόν θα δώσουμε και κατευθύνσεις, σε εισαγωγικά κατευθύνσεις, γιατί κατευθύνσεις που υποθέτει σβήνει την ελεύθερη επιλογή, θα δώσουμε συμβουλές, αν θέλετε να το πούμε ακόμα καλύτερα, με βάση τα προσωπικά μας κριτήρια, για το τι μπορούμε να κάνουμε. Πάμε λοιπόν, κύριε Γρηγορίου, σε εσάς πάλι. Θέλω να μας πείτε, να απαντήσετε σε μερικά βασικά ερωτήματα. Πρώτα απ' όλα το θέμα του γάλακτος. Λοιπόν, τι γίνεται με το γάλα? Η Ελλάδα στην αρχαιότητα είχε μόνο το εγωπρόβατα και βουβάλια. Αυτό το ποικιλία της Αγελάδος, η οποία δημιουργείται μετά το 1700 στην Ευρώπη, αυτό το γάλα που παράγει είναι τελείως ασύμβατη για κάθε άνθρωπο στον πλανήτη. Ασύμβατο σαν παραγωγή σήμερα, όπως είναι χημική και ορμονική. Γιατί σαν πρωτεΐνη στήριξης που είναι η λακτόζη, δεν χωνεύεται από το ανθρώπινο στομάχι και προκαλεί οστεοπόρωση. Η μεγαλύτερη οστεοπόρωση στον πλανήτη βρίσκεται στις βόρειες σκανδιναβικές χώρες, που είναι η μεγαλύτερη κατανάλωση αγενεσμού γάλακτος στον κόσμο. Τι προτείνετε? Το γάλα φεύγει τελείως από τη διατροφή, το γελατινό. Επανέρχεται το κατσικίσιο και πρόβιο γάλα. Τα μωρά και ο άνθρωπος πρέπει να σταματάει να πίνει το γάλα όταν τελειώνει απορακτίζεται από τη μαμά του. Το γάλα είναι ασύμβατη τροφή για το 80% περίπου του πλανήτη. Γιατί? Αυτό το γάλα, έτσι, το αγελαδινό. Οποιοδήποτε γάλα. Το οποιοδήποτε. Οποιοδήποτε γάλα, γιατί χωρίς γαλακτοβάκτηρες στο στομάχι δεν αφομοιώνεται το γάλα, προκαλεί φούσκωμα και προκαλεί και δυσανεξία στην κίνηση του εντέρου. Γενικώς, γαλακτοβάκτηρες στο στομάχι γεννιόνται μόνο οι Έλληνες και η κάτω Ευρώπη. 60% του πληθυσμού όταν γεννιόμαστε έχουμε γαλακτοβάκτηρες. Η Κίνα, που είναι 30% β' αίματος, μπορεί να καταναλώσει αγελαδινό γάλα, αλλά δεν έχει καθόλου γαλακτοβάκτηρους. Με χίλια ζώα προσπαθούν να βάλουν την Κίνα στο αγελαδινό γάλα. Σε κάθε περίπτωση μας λέτε όχι αγελαδινό, όχι αγελαδινό γάλα. Πάμε, είναι η πρότασή σας. Ναι. Το δεύτερο. Το δεύτερο είναι το σιτάρι. Αυτό που καλλιεργούμε τώρα, το σίτο, που λέγεται πυρό στην αρχαιότητα. Αυτό με την πρωτεΐνη, την γλουτένη, είναι η αιτία για σχεδόν το 90% των αυτοάνωσων παθήσεων, σκλήνηση κατά πλάκας, λύκος, ρευματοπάθειες, αθρίτιδες, παραμορφωτικές αθρίτιδες, τριάντα σύνδρομα Wilson και οτιδήποτε άλλο προέρχονται από την ασύμβατη πρωτεΐνη γλουτένης. Τι προτείνετε? Το Δημητριακό Ζιά, το αρχαίο που καλλιεργείται σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο εκτός Ελλάδος, από μια πάτη του 1930-32 στην Ελλάδα, από το τότε κατεστημένο,
Πρέπει να απαγορεύτηκε εν τέχνος. Α, εν τέχνος. Γιατί τους έπεισαν τον κόσμο ότι ήταν σύμφορο και αντιοικονομικό να καλλιεργούν αυτή την ποικιλία. Και είναι πολύ πιο οικονομικό να καλλιεργούν το πυρό και έχει μεγαλύτερη απόδοση καναστέρα. Μπορούμε να ξαναγυρίσουμε στη ΖΙΑ. Παρά αυτά πρέπει να ξαναγυρίσουμε, γιατί το ΖΙΑ δεν προκαλεί καμία αυτοάνωση πάθηση. Μάλιστα. Και ένα τελευταίο θέλω να σας πω, μάλλον ένα προτελευταίο για το μέλι. Γιατί στα παιδιά μέχρι 3 ετών, όπως έχω ακούσει, ναι, δεν δίνουν. Δεν μπορεί να ρεώσεις το μέλι και να το δώσεις, είναι σαν μέλι. Τροφή. Κακώς περνάει ότι δεν είναι κατάλληλο για τον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε στην Ελλάδα. Μα ποιος ακόμα και. Αυτό ότι δεν είναι κατάλληλο για τον ανθρώπινο οργανισμό, το μέλι ή μάρτον δηλαδή. Το μέλι. Αυτές οι οδηγίες περνάνε στο πλάι. Και έρχονται, όταν θέλεις να κάνεις μια έρευνα στη βιοφυσική επιστήμη, και δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε βιοφυσικά πανεπιστήμια, ούτε κλάδο βιοφυσική στην Ελλάδα, μπορείς να στήσεις ένα γεγονός καταμέτρησης μιας τροφής και πόσο συμβατή είναι, αν ξέρεις σε ποιο πληθυσμό χρησιμοποιείς, μπορείς να βγάλεις το αποτέλεσμα που θέλεις. Και τελευταία ερώτηση. Το θέμα των εισαγόμενων τροφίμων. Και θα ήθελα σε αυτό και τη δική σας γνώμη, κύριε Καζάκη. Θα ξεκινήσουμε από εσάς, κύριε Βουλή. Γιατί τόσα ψάρια, πρώτα απ' όλα εισαγόμενα, ειδικά νομίζω από Σενεγάλη. Ναι, προσπάθησε από ελληνικό γενικώς και από την Ιαπωνία ακόμα και μετά. Γιατί δεν έχουμε ψάρια, δεν έχουμε λεμόνια, δεν έχουμε. Τι γίνεται εδώ πέρα? Είναι θέμα σύγκρισης παραγωγής τροφής και τιμής, όχι τροφής. Τιμή και στον κατάλογο που κοιτάει κάποιος που μπαίνει σε ένα χώρο αγοράς, όπως είναι το σούπερ μάρκετ, κοιτάει την τιμή. Και αυτό είναι στην πρώτη. Ναι, αλλά γιατί, εγώ επαναλαμβάνω, γιατί κύριε Καζάκη? Καταρχήν υπάρχει η ευρωπαϊκή πολιτική που ενισχύει τις αγωγές αυτού του είδους με ειδικές συμφωνίες και βεβαίως επειδή ακριβώς έρχονται πάρα πολύ πιο φθηνά από τον τόπιο παραγωγό που τον επιδοτεί να καταστρέψει το καϊκί του και να σταματήσει να κάνει το ψάρα. Και έτσι βέβαια και για περιβαλλοντικούς λόγους έχει βαρυνθεί ο πληθυσμός ψαριών στο Αιγαίο και ευρύτερα, και με δεδομένο ότι έχει απελευθερωθεί η αλιεία με μεγάλα εργαλεία και άρα καταστρέφεται ό,τι υπάρχει ή ό,τι μπορεί να μπορέσει να αναπαράγει το είδος, γι' αυτό το λόγο αντιμετωπίζουμε σοβαρό πρόβλημα. Αν πάτε σε μια ηχθειόσκαλα τώρα στο Κερατσίνι που είναι η μεγαλύτερη ηχθειόσκαλα, θα δείτε ότι περίπου 70% είναι ξένο ψάρι. Και δεν είναι απλά ξένο ψάρι. Είναι ψάρι 5 ημερών, 7 ημερών που σερβίρει τόσο. Με φορμόλι. Ναι, αλήθεια, τόσο πολύ. Που είναι υποτίθεται φρέσκο. Αντίκου, Μαρόκο. Μα, ναι, όταν έρχεται. Για να έρθει από Σενεγάλη. Δεν το ξέρω. Όχι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Ναι, είναι η όνος. Και μάλιστα, πάρα πολλοί ψαράδες ή ακόμη και επιχειρηματίες που είχαν ένα μικρό στόλο ψαροκάικων έχουν εγκαταλείψει αυτό το πράγμα και είναι μεταπράτες. Απλά φέρνουν απ' έξω το ψάρι και το πουλάνε. Το οποίο είναι πολύ πιο φθηνό, έχει πολύ μεγαλύτερα ποσοστά κέρδους. Το ίδιο συμβαίνει σε όλα τα προϊόντα. Δεν είναι τυχαίο. Αν πάει κάποιος στη Λαϊκή, όταν έχει εξαντληθεί πλέον η δική μας παραγωγή λεμονιού, θα βρει λεμόνια από Αργεντινή. Και μόνο να σκεφτεί κάποιος ότι αυτό έρχεται σε κοντέινερ με συγκεκριμένη χημική επεξεργασία ή για να μπορέσει να αντέξει τη μεταφορά. Δηλαδή μιλάμε με μισό πλανήτη. Διασχίζει, καταλαβαίνει τι τρώει. Χώρια βέβαια την ποιότητα του λεμονιού. Όταν εισάγουμε λάδι από τη Γερμανία, πρέπει να φύγουμε όλοι. Το λάδι είναι πολύ πονεμένη ιστορία. Προέρχομαι από μια περιοχή που πραγματικά έχει εξαιρετικό λάδι. Σας πληροφορώ ότι οι περισσότεροι ελαιώνες είναι εγκατελειμμένοι. Ο μεγάλος αρχαίος ελαιώνας της Ηλίας καταστράφηκε ολοκληρωτικά από τις φωτιές. Τυχαίες ήταν αυτές? Όχι βέβαια, δεν είναι τίποτα τυχαίο σε αυτή τη ζωή. Βεβαίως οι συμπτώσεις παίζουν ένα συγκεκριμένο ρόλο για να επιβάλλουν μια αιτιοκρατική σχέση. Και ας πω και κάτι άλλο, το οποίο το ζήσα προσωπικά, από επαγγελματική σκοπιά. Το ξέρετε ότι γροθάρια ή λιόφυτα με ελιές καλαμών, κοροναίκες, παράγονται στην Ιταλία και πουλούνται, εξάγονται διεθνώς. Σαν? Σαν ελληνικές, όχι σαν ιταλική ποικιλία, διότι εγώ τη συνάντησα στην Αυστραλία συγκεκριμένα, όπου εκεί επιδοτείται η υλοκαλλιέργεια σε τεράστιες εκτάσεις. Μιλάμε στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία. Νότια, στην Νότια Αυστραλία, απέναντι από το νησί της Τασμανίας, έχουν μετρήσει οι επιστήμονές τους και έχουν βρει ότι το κλίμα εκεί προσυδειάζει στο Μεσογειακό και έτσι επιδοτεί η Αυστραλιανή κυβέρνηση την υλοκαλλιέργεια. Μιλάμε τώρα εκατομμύρια στρέμματα. Λοιπόν,
το ενδιαφέρον είναι και το, επειδή μας πήγαν σε κάποιο τέτοια φάρμα να μας κεράσουν λάδι και τα λοιπά, επειδή ήμασταν Έλληνες, και μας είπαν, ρώτησαμε τον καλλιεργητή τι ποικιλίες χρησιμοποιεί και μας είπε δύο Ιταλικές και την Κοροναίκη. Άρα πάμε στην Αυστραλία και παίρνουμε λάδι καλαμόρι. Ναι, αυτό είναι. Αυτό το πράγμα. Και μας είπαν το αγοράζει από την Ιταλία. Άστα, εκπληκτικό. Θέλω να ρωτήσω δύο πράγματα και θα ήθελα τη γνώμη όλων σας επί αυτών. Το πρώτο είναι το εξής. Μήπως τα στοιχεία τα οποία έχει η ελληνική γη, τα στοιχεία που έχει η ελληνική θάλασσα, γενικότερα το έδαφος, το ελλαδικό και όχι μόνο, γιατί η Μεσόγειος έχει συγκεκριμένες γεωλογικές κατασκευές. Το μέσον της γης. Έτσι. Το μέσον της... Αλλά ειδικότερα αυτό το κομμάτι το οποίο επιλέγει από τους προγόνους μας για να είναι ο πυρήνας. Μήπως λοιπόν ένα στοιχείο είναι η σύσταση του υπεδάφους του ελληνικού, ένα το οποίο μισόταν κύριε Γρηγόριο. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Και το δεύτερο ερώτημα του εξής. Δηλαδή μήπως δεν είναι τελικά όλα τόσο τυχαία. Πρέπει να απομακρυνθούμε από αυτά τα στοιχεία, να μην τα παίρνουμε στον οργανισμό μας. Και το δεύτερο είναι το εξής. Η Ελλάδα όταν είχε ισχυρή γεωργία και χτινοτροφία δική της, παρήγαγε ανδρεία. Διότι ο άνθρωπος ο οποίος άντρας ή γυναίκα ασχολείται με τη γεωργία και την κτηνοτροφία είναι στενά συνδεδεμένος με τη φύση από την οποία θέλουν να μας αποκόψουν, την ελληνική φύση, και ξέρει πολύ καλά τι θα υπερασπιστεί, γιατί αγωνίζεται και καταλαβαίνει ότι είναι συνέχεια αυτού του χώρου. Μήπως λοιπόν, η δεύτερη ερώτηση, θέλουν να μας αποκόψουν και από αυτή τη γη και να μας κάνουν να είμαστε απλά πολιτές. Με την αστιφιλία έγινε αυτό. Έτσι. Λοιπόν, αυτές είναι οι δύο ερωτήσεις και θα ήθελα την άποψή σας. Θα ξεκινήσω από εσάς, κυρία Πετροπούλου. Ναι, συμφωνώ. Απολύτως. Οπωσδήποτε. Ο κόσμος, όπως είπα πολύ, είμαστε στην εποχή της ταχύτητας, του ελέγχου, στον κόσμο, σε ένα πλαστικό κόσμο. Και οπωσδήποτε όλες αυτές οι επιρροές που επηρεάζουν τη διατροφή μας, επηρεάζουν το σώμα μας πνευματικά, συναισθηματικά, διανοητικά και γινόμαστε μαριονέτες, κυριολεκτικά. Αποβλακωνόμαστε και φεύγει αυτή η ελληνική ανδρεία, όπως πολύ ωραία αναφέρατε από λίγο, από το ελληνικό. Γι' αυτό δεν σηκώνεται κανείς από τον καναπέ. Όλοι λένε και οι εφημερίδες, ναι, καλά, δεν σηκωνόμαστε από τους καναπέδες. Ναι. Έχουν μαγνήτη. Βεβαίως. Βεβαίως. Αλωτριωθεί τα στοιχεία της διατροφής κλπ. Πάρα πολύ. Εγώ καταρχήν, επιστρέφοντας στην πατρίδα μου ύστερα από πολλά χρόνια, απογοητεύτηκα από την έλλειψη γύμνασης σε σημερινό Έλληνα και την έλλειψη γνώσης στη διατροφή πάνω. Ο πιο παχύσαρκος λαός της Ευρώπης είμαστε. Κάτι το ασύλληπτο στο παρελθόν. Ο πιο αυτό είναι λυπηρό, εφόσον εμείς δώσαμε το φως πάνω σε αυτό το θέμα. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό το πράγμα είναι θέμα ελέγχου. Θέλω να σε ελέγξουν. Δώσαμε το φως και μείναμε το καλύτερο. Ο καλύτερος τρόπος ελέγχου είναι η διατροφή. Γιατί είσαι ό,τι τρως. Βέβαια. Τώρα παράγουν η ελληνική γλώσσα, τα λέει αυτά όλα. Τα λέει, αλλά βλέπω και μία διαφορία του σημερινού Έλληνα. Τώρα το έξυπνο πράγμα δεν είναι στον άνθρωπο, είναι στην μπαταρία. Λέει έξυπνες μπαταρίες λιθίου. Βλέπω τι είναι το λιθίο δηλαδή. Ναι. Λέει έξυπνες μπαταρίες, έξυπνους ανθρώπους δεν λένε. Στις προάλλες είπε ο κύριος Μπέξης σε μια άλλη εκπομπή ότι το έξυπνος είναι αυτός που βρίσκεται σε κατάσταση μη ύπνωσης. Δεν είναι. Εκτός υπό το νου. Είναι τρεις λέξεις μέσα. Σωστά. Όλες οι λέξεις έχουν. Υπονοούν κωδικοποιημένα καταστάσεις. Λοιπόν, η λέξη ηλίθιος είναι αυτός που στερείται λιθίου. Mm. Το είναι το στερητικό α. Λοιπόν, πώς ξέραν οι αρχαίοι ποιος είναι ο ηλίθιος και τι είναι το λίθιον. Το λίθιον, από αυτά που ξέρω εγώ, δεν μπορώ να κάνω και λάθος. Τελικά πολλά ξέρανε, κύριε Καρποβίνη. Είναι μία ουσία μικρή στον εγκέφαλο, 3-5% νομίζω. Η οποία... Πολύ είναι αυτό που λες. Πολύ λιγότερη, πολύ λιγότερη. Πολύ λιγότερη. Αυτό με βοηθάει αυτό που θέλω να πω. Ας πούμε 3%, μπορεί να είναι και 2. Που ο εγκέφαλος, το υπόλοιπο 98% δηλαδή, δεν λειτουργεί εάν δεν έχει αυτή την ουσία, το λίθιον. Δηλαδή μπορεί να έχει το ακριβότερο αμάξι, εάν δεν βάλεις 5 κιλά λαδάκι στη μηχανή, δεν δουλεύει. Λοιπόν, τελικά, κύριε Καρποδίνη, γνωρίζανε λοιπόν στη γλώσσα ότι το λίθιον ήταν συστατικό του εγκεφάλου να λειτουργεί σωστά,
Οπότε αυτός που δεν το είχε, εστερεί το λιθίου, λέγεται ο ηλίθιος. Θα μας τα πείτε και το Σάββατο και την Κυριακή στην εκδρομή. Σήμερα θα, μαζί μας. Θα έρθουμε Κυριακή... μπαταρίες λιθίου για να είμαι έξυπνο. Την Κυριακή στην εκδρομή στην Περαχώρα που θα κάνουμε, την αρχαιολογική. Θα τα λέμε, εμείς τα λέμε. Εγώ... Αλλά μας λιδωρούσαν 30 χρόνια, κύριε Μπέξη, και εσάς αρχαιολόγος... και πολλούς άλλους. Εγώ ως αρχαιολόγος θα μιλήσω για τα αρχαιολογικά σημεία του χώρου, της περιοχής, για το ιερέον της Περαχώρας και γενικότερα για την ιστορία της περιοχής. Ο κύριος Καρποδίνης, ο οποίος θα είναι επίσης μαζί. Θα πω τα δικά μου εγώ. Θα πει τα δικά του ζητήματα. Τηλεφωνείτε στο 210-38-46-76 για να κλείσετε θέσεις για την εκδρομή αυτή που θα γίνει την Κυριακή αυτή. Θα πάρετε πληροφορίες πότε ξεκινάμε και τα υπόλοιπα. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε και στο πούλμα βεβαίως και μετά στην εκδρομή. Κλείστε θέσεις τώρα. Και αγαπητέ κύριε Κλήμη, θα ήθελα και τη δική σας άποψη επί του θέματος. Η χώρα μας έχει μεγάλη ηλιοφάνεια, υπάρχει το μικροκλίμα σε κάθε περιοχή διαφέρει και το χώμα είναι αρκετά πλούσιο. Έτσι μπορεί να παραχθούν πάρα πολλά προϊόντα από τη φύση και να τα εκμεταλλευτούμε αναλόγως. Πλην όμως κάποιοι ακόμα και τώρα δεν θέλουν να ασχοληθούμε με την γεωργία και την κτηνοτροφία όπως στο παρελθόν. Ερώτηση, γιατί? Το γιατί θέλουν να μας κάνουν υπηκόους, όπως το είπατε προηγουμένως σωστά. Και υπάκουος. Να μην... Ναι, βέβαια. Υπήκος να... είναι υπάκουος. Σωστό. Και να μας ελέγχουν γιατί ο Έλληνας είναι ατίθασος, είναι άναρχος και στο πνεύμα και στην ψυχή. Και γι' αυτό η ιστορία το έχει δείξει. Με όλους τους αγώνες, όλους τους πολέμους, τα πάντα, ο Έλληνας δεν τη θα σέβεται εύκολα. Και ό,τι να κάνουν, όποιο κώδικα να χρησιμοποιήσουν και οτιδήποτε, δεν υπάρχει περίπτωση να τη θα σεφτεί εύκολα. Ο Έλληνας είναι Έλληνας. Μήπως τελικά λοιπόν η διατροφή είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο το έχουμε παραμελήσει και μήπως πρέπει να δώσουμε και ένα μήνυμα στις μητέρες, στους πατεράδες, στους ανθρώπους που μας βλέπουν τώρα, κυρίως για τις νεότερες γενιές. Να χρησιμοποιούν φυσικά προϊόντα, να διαβάζουν τις ετικέτες, να προτιμούν αυτά τα οποία παράγονται αποκλειστικά στην Ελλάδα και από την ελληνική φύση συγκεκριμένα. Να πω κάτι πάνω σε αυτό. Ξέρετε, θα μας πούνε τώρα κάποιος, δικαιολογημένο σε ένα σημείο, μα εγώ θα πάω στο πολυκατάστημα το τάδε κύριε Καζάκη, κύριε Κλήμη και όλοι σας, και θα βρω φτηνό ένα προϊόν. Δηλαδή, δεν έχω τα χρήματα σου λέει να αγοράσει. Και εγώ ξαναλέω πάνω σε αυτό. Πόσο έχει κύριε Γρηγορίου ένα κιλό τραχανάς και με τον τραχανά πόσο μπορεί να περάσεις? Απλά ψωμάκι, τυράκι, ελιές. Είναι ακριβές οι ελιές. Δεν μπορούμε να καλλιεργήσουμε, δεν μπορούμε να πάρουμε ελιές. Δεν βοηθάει το κράτος. Δεν βοηθάει, δεν επιχορηγεί. Αφού επιδότησε το κράτος, το να αλλάξω, να πάμε σε αυτή την κατεύθυνση, την αρνητική. Το επιδότησε. Θα πρέπει να πας όμως στο πολυκατάστημα. Το πρόσφατο ελληνικό κατάστημα, στο υπερεθνικό όπως είπατε. Μα δεν δίνει τις επιχορηγήσεις στους νέους κτηνοτρόφους ή γεωργούς, παραδείγματος χάρη όπως είπαμε για τη ΣΓΙΑ. Και δεν επιχορηγεί καθόλου το κράτος. Εδώ υπάρχουν παραδείγματα ανθρώπων που θέλουν να καλλιεργήσουν και δεν τους αφήνει το κράτος ή η νομοθεσία, όπως είπε και ο κύριος Γρηγορίου προηγουμένως. Είναι έτσι, κύριε Καταξή? Ναι, έτσι είναι. Υπάρχει δυνατότητα πάρα πολύ γρήγορη ανάταξη τη αγροτική οικονομία τη Ελλάδα. Μπορούμε, αυτό μας ενδιαφέρει. Μπορούμε τώρα που γίνεται εκπομπή να σπρώξουμε Έλληνες και Ελληνίδες να πάνε στην καλλιέργεια τη γη μας, να πάνε στην καλλιέργεια των πτηνοτροφικών, να δημιουργήσουν πτηνοτροφικές μονάδες, κτηνοτροφικές μονάδες. Πολύ σύντομα θα το χρειαστούν. Μπορούμε να το κάνουμε, είναι το ερώτημα. Θέλω τη δική σας άποψη και μετά κύριε Κλήμη και τη δική σας. Ναι, μπορούμε καταρχήν, αν μπορεί να το κάνει καθένας βέβαια. Το ζήτημα είναι αν μπορεί να το κάνει μια συνολική συνολικά κοινωνία. Για να το κάνει συνολική κοινωνία πρέπει να αλλάξει τα πολιτικά και κοινωνικά πλαίσια της. Δεν μπορεί να το κάνει μεμονωμένα κάποιος. Δεν μπορούμε να επιστρέψουμε σε μια κατάσταση όπου μεμονωμένα μπορούμε να κάνουμε καλλιέργειες. Βεβαίως, ως έναν βαθμό μπορεί να γίνει αυτό. Αλλά. Τι προτείνετε λοιπόν πάνω σε αυτό, εσείς? Κατά τη γνώμη μου, πρέπει να αλλάξουν δραστικά πρώτον οι κοινωνικοπολιτικές προϋποθέσεις που ασκείται πολιτική στη χώρα. Το δεύτερο βασικό είναι να αλλάξει τελείως το καταναλωτικό πρότυπο της ελληνικής κοινωνίας και της ελληνικής οικονομίας. Και αυτό αφορά και τον τρόπο που πραγματικά συγκροτείται η ελληνική οικονομία στο σύνολό της, αλλά και τον τρόπο που αυτό αντανακλάται στην κατανάλωση από το ενδιάμεσο και πρώτων υλών μέχρι το τελικό προϊόν. Αυτό το καλοκαίρι ήμουν στο Γράμμο, όπου μου εξηγούσαν, ας πούμε, την τεράστια δυνατότητα που είχε ο Γράμμος να αναπτύξει κτηνοτροφία. Με συγκεκριμένη ποικιλία Αγελάδος που είναι ελληνική, καφετιά αυτή τη ορεινή κτηνοτροφία.
η οποία βεβαίως δεν επιδοτείται πουθενά. Συν το γεγονός ότι ο γράμμος είναι γεμάτος ναρκοπαίδεια. Οπότε δεν ενδιαφέρεται κανένας να τα ξυλώσει. Γιατί το μόνο που του ενδιαφέρει είναι αγροτοτουρισμός και πιο συγκεκριμένα επιδοτήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά από την Ευρώ τα ξυλώσαν τα ναρκοπαίδεια. Ναι, αυτό γιατί είναι μια άλλη ιστορία. Να μπουν τα λαβόδια μέσα. Είναι άλλη ιστορία. Δηλαδή υπάρχει ένα σχετισμό που αν τον αναλύσουμε βλέπουμε ότι υπάρχει σκοπιμότητα. Τα μεν βόδια μπαίνουν, τα άλλα βόδια απαγορεύονται. Εκεί είναι μια άλλη βιομηχανία που είναι ανθούσα, η βιομηχανία λαθρεμπόριου ανθρώπινης ζωής και λαθρεμπόριου ναρκωτικών. Και επειδή αυτό διασυνδέεται και με την πολιτική, φυσικά ξυλώσαν αυτή την ιστορία. Δηλαδή ένα κράτος παράγκα τελείως έτσι. Βεβαίως, ναι. Μια γελιότητα. Αν ήταν παράγκα θα ήταν καλά, κύριε. Δεν εφαρμόζονται έτσι. Τις τελευταίες δεκαετίες δεν εφαρμόζονται οι νόμοι. Αν εφαρμοζόταν σωστά, η Ελλάδα δεν θα έχει φτάσει αυτή τη στιγμή σε αυτό το χάλι που βρισκόμαστε τώρα, στο χείλος του γκρεμού. Και να ζητάνε από τον απλό Έλληνα πολίτη να πληρώσει τα σπασμένα άλλων ανθρώπων που κέρδισαν εις βάρος των αθώων ανθρώπων. Και ζητάνε από τον μεροκαματιάρη, από τον φτωχό άνθρωπο, πίσω κάποια πράγματα τα οποία τα έχει χρυσοπληρώσει δεκάδες φορές. Έτσι γίνεται και εδώ. Δεν δίνουν επιδοτήσεις, δεν βοηθούν τον Έλληνα κτηνοτρόφο, τον Έλληνα γεωργό να παράγει από το φυσικό περιβάλλον τα προϊόντα που πρέπει, που θα έπρεπε να είναι πάμφθηνα στην Ελλάδα και δυστυχώς με όλα τα καρτέλ που συναντούμε και τα ξέρει και ο κύριος Καζάκης καλύτερα επειδή είναι οικονομικό. Στέναγε ήδη, αγαπητέ κύριε Κλίνη. Υπάρχουν περιπτώσεις. Ναι, δεν δηλώσει επιδοτήσεις και γυρνάνε στο καφενείο και λέει εντάξει. Αυτό ήταν θα τα μαζέψει ο αλλοδαπός. Αυτό αφορά άλλα πράγματα. Δεν ήταν επιδότηση για την ενίσχυση της καλλιέργειας. Όχι, ακριβώς. Ήταν επιδότηση έχουμε για να σε τραβήξουν την καλλιέργεια. Αυτό λέω. Όλες και όλοι οι φίλες και φίλοι τελικά πρέπει να αρχίσουμε να αλλάζουμε νοοτροπίες, να κάνουμε έναν επαναπρογραμματισμό. Ήταν ένα πακέτο στο να κάνουμε έναν επαναπρογραμματισμό στον εγκέφαλό μας και να δούμε διαφορετικά τα πράγματα. Να τολμήσουμε ριζικά να αλλάξουμε συνήθειες. Πρέπει να το κάνουμε. Διότι από ό,τι φαίνεται, εκεί που οδηγούμαστε είναι όχι ένα αδιέξοδο, δυστυχώς ένας γκρεμός. Και ένας δρόμος μόνο υπάρχει. Επιστροφή στις παραδοξιακές αξίες μας, επιστροφή στην πραγματική ελληνική σκέψη, στη σκέψη την ελληνική της αρχαιότητος, που γέννησε ένα τεράστιο πολιτισμό. Ανέπτυξε την ανθρωπότητα από την κατάσταση των ανθρώπων σε εισαγωγικά που πηδάγαν από δέντρο σε δέντρο, εκπολίτησε και δημιούργησε το μεγάλο θαύμα της ελληνικής οικουμενικής ιδέας και του ανθρωπισμού. Εκεί πρέπει να ξαναγυρίσουμε και είναι πολλά τα στοιχεία αυτά που πρέπει να ψάξουμε να τα εφαρμόσουμε και πάλι. Μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με το τελευταίο μέρος της εκπομπής μας. Not available with a prescription, illegal. If these nutrients have any impact on the human body, they are illegal. That's just the vitamin and mineral guideline. Let's talk about milk. We have recombinant bovine growth hormone, and now we can choose milk with it or milk without it, butter with it, butter without it, right? Not under Codex, because under Codex, every dairy cow on the planet must be treated with Monsanto's recombinant bovine growth hormone. Furthermore, under Codex, every animal used for food on the planet, whether it has fins, feet, or feathers, every animal on the planet must be treated with subclinical antibiotics. Must be treated with subclinical antibiotics and must be treated with exogenous growth hormones. Codex requires, mandates that all food be irradiated unless it's eaten locally and raw. Codex sets limits for the dangerous industrial chemicals that you can have in your food. And the limits are incredibly high. Go to Codex Alimentarius, do a Google search, and look, you know, there are drop-down menus at the top of the official Codex page. Look at the toxins and the veterinary chemicals and the levels that are set. They are terrifying to me. Terrifying.
The names of the chemicals that are permitted and the amounts of the chemicals that are permitted are terrifying to me. Why am I terrified? Well, perhaps I'm just a cowardly person. It's possible. Think about this. In 2001, 176 countries, including the United States, got together and they said there are 12 really bad organic chemicals. They're called POPs, persistent organic pollutants. There are a lot of them, but there are 12 that are so bad that nobody could disagree that those 12 POPs had to be banned worldwide. 9 of the 12 worst organic chemicals known are pesticides, not surprisingly, because they kill things. And, of course, we have many processes and enzyme systems that are very much like insects and other pests, so they're not too good for us. But Codex has different ideas. Codex has brought back seven of the 9 forbidden POPs that 176 countries banned worldwide. Dieldrin, aldrin, hexachlorobenzene. And the food that is imported from other countries that contains these substances cannot be stopped at our borders, because otherwise it would be, God forbid, a trade violation. That's how Codex works. Codex, according to the World Trade Organization and the Food and Agriculture Organization, joint projections. Now, I didn't make this up. Please, if you unfastened your intellectual seat belts, put them back on again. If you do the numbers in the WHO-FAO projections, the epidemiological projections, they estimate, not I, because what do I know? They estimate, they're the experts, that just the vitamin and mineral guideline alone, when it goes into global implementation on December 31st, 2009, will result in a minimum of 3 billion, that's B, bad, big, billion deaths. 1 billion through simple starvation. Those folks who die are not particularly economically successful from the point of view of the corporations. When you're starving to death, how much good can you do when you, the issue is how much can you buy? Not a lot. Because the more people who are in Codex coma, the less trouble they have getting this through. So, the NNFA, anybody here ever heard of the NNFA? Everybody's heard of the NNFA. Did you know that the members of the NNFA are not just health food stores and manufacturers, but include companies with names you may have heard? Pfizer, Merck, Monsanto, Bayer, BASF, Archer Daniels Midland, Chemet, Eastman Chemical, I could go on. GlaxoSmithKline, welcome. Wyeth Arest, you get the idea. Why? Because after Deshaies was passed and the nutrient business burgeoned, the pharmaceutical folks said, and they're not dumb, said there's gold in them NAR pills. And they bought the means of production of many, many, many companies, and they bought the companies themselves. So they're in the nutrient business. What better way to kill the nutrient business, which is not nearly as profitable as the toxic chemical drug business, than to take it over? Works every time, right? Να τι μας ετοιμάζουν λοιπόν. Να τι θέλουν να περάσουν και τι προσπαθούν να περάσουν για να υποτάξουν ακόμα περισσότερο τον πλανήτη. Και όταν στο ηχόρ, στο περιοδικό που εκδίδω, στο τεύχος 34, αυτό εδώ, μιλούσαμε για τα πειράματα αυτά, τα οποία είχαν ξεκινήσει στην Αμερική στην εποχή του ψυχρού πολέμου, το Artichoke, το MK Ultra, το Bluebird, όταν μιλούσαμε λοιπόν για αυτά τα πειράματα μέσα, λίγοι καταλάβαιναν πώς δηλαδή προγραμματίζαν τον κόσμο
μέσα από αυτά τα πειράματα να είναι υποτακτικός, να μπορεί να το ακολουθεί σε ό,τι του προστάξουν. Και να τα σήμερα πώς εξελίσσονται. Φίλες και φίλοι, αυτή η εκπομπή θα συνεχίσει να αποκαλύπτει. Τέτοιες και πολλές ακόμα εκπομπές θα κάνουμε στη συνέχεια. Και ευχαριστούμε θερμά τους χορηγούς της εκπομπής για την υποστήριξή τους. Είμαστε κοντά τους και όλοι σας και όλες σας πρέπει να τους υποστηρίξετε. Και ακόμα περισσότερους που θα έρθουν, τηλεφωνείτε για να γίνετε χορηγοί στην εκπομπή στο 210-38-46-76 ή στο email της εκπομπής mysticaperasmata@gmail.com για να δυναμώσουμε ακόμα περισσότερο, για να βγάλουμε ακόμα μεγαλύτερες αλήθειες. Και αυτά που θα βγάλουμε και στη συνέχεια θα είναι επίσης αποκαλυπτικά. Το βράδυ του Σαββάτου, 7 η ώρα, στην αίθουσα διαλέξεων του ΙΧΟΡ, στη μεγάλη αίθουσα Δωδώνης 36 στον Κολωνό, συνεχίζουμε τη συζήτηση ελεύθερη είσοδος για όλες και όλους, 7 η ώρα το απόγευμα, και την Κυριακή δηλώστε συμμετοχή για την εκδρομή στο Ιερέον της Περαχώρας Λουτρακίου, στη Λίμνη και στις υπόγειες στοές της περιοχής. Στο 210-38-46-76 και στο email της εκπομπής mysticaperasmata@gmail.com. Θέλω μία τελευταία κουβέντα και τοποθέτηση από όλες και όλους εσάς. Θα ξεκινήσω με εσάς, κύριε Καζάκη. Το ζήτημα γενικά της διατροφής, αλλά και γενικότερα το πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, μια τεράστια υπερσυγκέντρωση οικονομικής εξουσίας σε πολύ λίγα χέρια, θα επιφέρει γενικά και επιφέρει ήδη. Μια τέτοια κρίση πολυεπίπεδη, είναι κρίση διατροφής, είναι οικονομική, είναι κρίση συνολικότερα πολιτική, ηθική, κοινωνική, η οποία πρώτη φορά η ανθρωπότητα κινδυνεύει να μην βγει ποτέ από αυτήν. Δηλαδή να πηγαίνουμε από υποτροπιασμό σε υποτροπιασμό αυτής της κρίσης. Στην πραγματικότητα βιώνουμε μια απόλυτη βαρβαρότητα, στην οποία η μόνη διέξοδος είναι οι λαοί να πάρουν τα πράγματα στα χέρια τους. Με τον τρόπο που ξέρουν οι ίδιοι οι λαοί να το κάνουν. Νομίζω μόνο αυτή η λύση είναι και η βάση κοινωνικοπολιτική απάντηση. Δεν είναι ούτε οικονομική ούτε ειδική. Οι ειδικοί σε αυτή την ιστορία, αν θέλουν να συνεισφέρουν, είναι να προσφέρουν τα όπλα που χρειάζονται οι λαοί για να μπορέσουν να τελειώσουν την ιστορία αυτή. Και μόνο έτσι. Δεν υπάρχει άλλη διαφορά. Μην ψάχνουμε να βρούμε μαγικά χαπάκια για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Στον βαθμό που υπάρχουν αυτές οι δυνάμεις, με τον τρόπο που έχουν συγκεντρωθεί, με τον τρόπο που έχουν οργανωθεί, με τις συγκεντρώσεις εξουσίας που έχουν, δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος αντίδρασης. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Πετροπούλου. Συμφωνώ απόλυτα. Πιστεύω ότι ο Έλληνας θα πρέπει να καταβάλει συνειδητές προσπάθειες να ενημερωθεί, να εκπαιδευτεί, όχι απλά να ακολουθήσει μια συγκεκριμένη διατροφή, να ενημερωθεί, να εκπαιδευτεί συνειδητά, να μπει καλά, να χωνευτεί στο νου το τι πρέπει να κάνει, γιατί βομβαρδιζόμαστε συνεχώς από ανθυγιεινούς και τοξικούς παράγοντες και θα πρέπει, είναι ο μόνος τρόπος με την ενημέρωση και την εκπαίδευση να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας, την υγεία μας και τις γενναίες των παιδιών μας. Με αυτόν τον τρόπο. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Κλίμη. Ο αλιμεντάριος, ο κώδικας διατροφής όπως θέλουν να τον ονομάζουν, θα τέριαζε περισσότερο ως κώδικας διαστροφής. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει όλοι μας να μοιραστούμε όλες τις γνώσεις που υπάρχουν, υπερασπιζόμενοι τα φυσικά δικαιώματά μας ως ελεύθεροι άνθρωποι σε αυτόν τον πλανήτη. Και πάνω απ' όλα να υπερασπιστούμε την ελληνική γη και όλους όσους κατοικούν σε αυτή τη γη. Μάλιστα. Κύριε Καρποδίνη. Εγώ τηλεγραφικά θα πω τρία πράγματα. Το ένα που μου έκανε εντύπωση που είδα στο βίντεο που μόλις είδαμε, αναφέρθηκε η κυρία που έβγαζε το λόγο της, ότι 3 δισεκατομμύρια άτομα θα πεθάνουν είτε από πείνα είτε από τη διατροφή αυτή κλπ. Κλπ. Στα επόμενα χρόνια. Τηλεγραφικά λοιπόν λέω ότι από την ύπαρξη του ανθρώπου, όπως τον ξέρουμε μέχρι σήμερα, που λένε ότι είναι 5 εκατομμύρια χρόνια πάνω στη γη ή 10 ή 4, δεν έχει σημασία, μέχρι το 1500-600 μετά Χριστόν ο πληθυσμός ήταν 1 δισεκατομμύριο. Μέχρι τη βιομηχανική επανάσταση 1850 ήταν 2 και μέσα σε 150 χρόνια είναι 7. Από εκεί που τον θεωρούσαν τον άνθρωπο καταναλωτή οι εταιρείες για να καταναλώνει και να εισπράττουνε, τώρα έχουν βέβαια το πρόβλημα του υπερπληθυσμού και δεν μπορούν να το κάνουν με τους πολέμους γιατί δημιουργεί και συναισθήματα άσχημα, το κάνουν με τη διατροφή. Και το όχι πρόγραμμα, όχι μόνο με τη διατροφή. Κυρίως επειδή αυτό συζητάμε σήμερα. Αυτά που ζούμε σήμερα είναι το τελευταίο
κομμάτι ενός σενάριου που ξεκίνησε το 1660-70 από το Γιώζεφ Βάις Χάουπτ, ας μπούνε να το δούνε στο διαδίκτυο, και είχε βγάλει ένα πρόγραμμα, δημιούργησε μια ομάδα μετά με Ροκφέλλερ, με Ρότσιλ και λοιπά, αυτούς που ακόμα κυβερνάνε, είναι η ομάδα των 200 τελευταίων ετών, όπου τώρα παίζεται το τελευταίο στάδιο, πώς θα ελέγχεται ο κόσμος πολιτικά, οικονομικά και διατροφικά, επειδή σήμερα έχουμε αυτή την κουβέντα. Γιώζεφ Βάις Χάουπτ, 1660-70. Βλέπετε λοιπόν, στα 200 χρόνια αυτά έχει γίνει μια ροή πραγμάτων, πόλεμοι το να τ' άλλο, και αυτή τη στιγμή, 2009 αναφέρουν εδώ, εγώ είχα μια πληροφορία την Αμερική ότι το παιχνίδι θα παιχτεί στην Ελλάδα το τέλος του 2009-2010, από υψηλό βαθμό στελέχη κυβερνητικά εκεί. Λοιπόν, σήμερα δεν σας κάνει εντύπωση ότι η Ελλάδα, που οικονομικά, επειδή μιλάμε, είναι το 0,000% στον παγκόσμιο χάρτη, είναι το κέντρο της γης, βγαίνει ο Ομπάμα και λέει στη Μέρκελ σώστε την Ελλάδα. Και αυτό και εκείνο. Πίσω από την κουρτίνα λοιπόν, μήπως η Ελλάδα, η ενέργεια που έχει αυτή η χώρα, τους φοβίζει και δεν είναι οικονομικό το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι κοινωνικό και πολιτικό. Διότι σήμερα σου κόβουν τα λεφτά, αύριο τυπώνουν άλλα και λέει πάρτε πάλι. Μου δίνετε την αφορμή όμως να ξαναγυρίσω τον κύριο Καζάκη. Παρακαλώ. Θα κάνω κάτι που τηλεοπτικά δεν είναι σωστό. Αυτή τη στιγμή που έχω. Πάνω σε αυτά που λέει για τη σημερινή Ελλάδα. Μα είναι γραμμένα αυτά, δεν τα βγάζω από τον νόμο εγώ. Έτσι. Για τη σημερινή Ελλάδα, κύριε Καζάκη. Ναι. Τι βλέπετε εσείς να γίνει, πού πάει αυτό το πράγμα. Η χώρα πηγαίνει σε επίσημη πτώχεια σε αυτό το δεδομένο. Θα βιώσει καταστάσεις Αργεντινής και πολύ χειρότερα. Γιατί η Αργεντινή τουλάχιστον είχε και μια παραγωγική βάση που ήταν πιο σημαντική από την Ελλάδα. Η χώρα τελεί υποδικτατορία, ανοιχτή πλέον, καταλύει με κατάλληλη συντάγματος, το βλέπουμε αυτές τις μέρες. Τα τάγκς βέβαια δεν κυκλοφορούν στους δρόμους, γιατί έχουμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από τα πρωινάδερα και τα βραδινά. Δεν χρειάζεται τάγκς. Αυτές είναι οι δυνάμεις κατοχής, αυτά τα σημαίνουν τάγκς. Και όταν εξαντληθούν αυτά, δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί. Πάμε στο επόμενο τρίμηνο με εξάμηνο σε απόλυτη χρεοκοπία της χώρας. Τη ληξιακή πράξη θα μας δώσουν. Και φυσικά στην πλήρη εκποίηση της χώρας. Θα κοπεί σε κομμάτια και θα πουληθεί. Έτσι προγραμματίζεται. Ο Ομπάμα γιατί ασχολείται με την Ελλάδα όπως είπε. Γιατί τρεις αμερικανικές τράπεζες έχουν τα ελληνικά CDS, τα οποία είναι από 60 μέχρι 80 δισεκατομμύρια. Και επειδή αυτό το πράγμα, όταν θα πτωχεύσει η χώρα, θα χαρακτηριστεί σε κατάσταση D. Θα πρέπει να τα εκπληρώσουν οι αμερικανικές τράπεζες και αυτό τους στεναχωρεί πάρα πολύ, γιατί είναι πολλά τα λεφτά. Και αυτό ενδεχομένως μπορεί να προκαλέσει και ένα ντόμινο. Δηλαδή να αρχίσει η εκποίηση και άλλων χωρών, οπότε είναι πολλά τα λεφτά. Δηλαδή. Άρα σημειολογικά μπορεί να είμαστε, αν συμβεί αυτό, η τιμωρία τους. Όχι, υπάρχει και άλλος τρόπος να το τιμωρήσουμε. Γιατί δεν είναι δυνατόν να έχετε 100 ευρώ εσείς, να μην έχετε δανείσει 3, τόσο είναι το ζητούμενο, και να προβληματίζεστε εσείς που έχετε 97 και όχι εγώ που έχω 3 ευρώ. Δηλαδή κινδυνεύετε εσείς με τα 97 και όχι εγώ. Με τα λίγα. Υπάρχει άλλο τρόπο να το τιμωρήσουμε. Δηλαδή, αν δεν σα δώσω τα τρία πίσω και με του τόκου, θα χάσετε εσεί τα 97. Ποιο τρόπο είναι να χαρακτηρίσουμε ιδεχτέ το χρέο, παράνομο και να τελειώσουμε εκεί και να πούμε ότι δεν τον αναγνωρίζουμε σαν λαό, σαν κράτο, με βάση το διεθνέ δίκαιο, μα το παρέχει αυτό το δικαίωμα. Οπότε θα υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα, οι Αμερικανοί δεν θα πληρώσουν τα CDS. Αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε, γιατί φύγαμε από τον αγρό, μέσα στις πολυκατοικίες όλοι με την αστιφιλία, που ήταν βάση προγράμματος μετά το 50 αυτό. Πολύ εύκολα με ένα κατάλληλο σχεδιασμό σε 5 μήνες η χώρα αλλάζει. Βλέπετε ηγέτη να μπορεί να το κάνει αυτό. Θέλω, θα ήθελα... Δεν είναι θέμα ηγέτη, είναι θέμα λαού. Θα ήθελα, κύριε Καζάκη, να εστιάσουμε σε αυτό και θα ήθελα, εάν θέλετε και μπορείτε, να δεσμευτείτε ότι θα κάνουμε μια ειδική εκπομπή πάνω στον τρόπο αυτό επιλύσεως των προβλημάτων, όπως τώρα μας τον ορίζετε, μέσα σε ένα πεντάμινο. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το οποίο λέτε. Το δούμε, βεβαίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Γρηγορίου, κλείνουμε την εκπομπή σήμερα. Θα έλεγα δύο... Και συνεχίζουμε το Σάββατο. Το Σάββατο, Δωδώνης 36, στον Κολωνό, τα τηλέφωνα τα βλέπετε, τηλεφωνείτε για περισσότερες πληροφορίες, συνεχίζουμε την εκπομπή. Πάμε όμως στο τελικό. Για να κλείσουμε αυτό που είπε και ο κ. Καζάκης. Η παγκόσμια κοινότητα κοιτάει την Ελλάδα, γιατί είμαστε εμείς που πρώτοι τυπώσαμε χρήμα την αρχαιότητα, είμαστε οι πρώτοι που φτιάξαμε το δείγμα του Πειραιά που είναι η αντιγραφή του και είναι τα χρηματιστήρια παγκοσμίως. Αυτό που η Ελλάδα μπορεί να κάνει είναι να κάνει τον πλανήτη ολόκληρο ελληνικό. Όπως βλέπω εγώ, την ανθρωπότητα έχει δύο διεξόδους. Ή θα επιζήσουμε και θα κάνουμε τον πλανήτη Ελλάδα ολόκληρο. Πνευματικά, έτσι. Ολόκληρο,
όχι μόνο πνευματικά. Όχι, εγώ δεν μπαίνω σε αυτό το κομμάτι. Αυτό το θέμα. Έτσι, εγώ θέλω να μιλήσω για το πνεύμα. Δεν εννοεί πολεμικά. Εννοεί πολεμικά. Φιλοσοφικά. Φιλοσοφικά. Αυτό ακριβώς νομίζω το ίδιο πράγμα. Όχι επεκτατικά. Όχι επεκτατικά. Και η άλλη μελλοντική κατάσταση του πλανήτη μας είναι μια τέλεια καταστροφή πολιτισμού. Θα γυρίσουμε δηλαδή στα δέντρα. Αν αυτό εξυπηρετεί κάποιους, ας το δουν μόνοι τους, αλλά για μένα και για αυτά που γνωρίζουμε και ξέρουμε για το χώρο της Ελλάδος, ότι το οικόπεδο μας είναι τόσο ακριβό και τόσο πανάκριβο, που αν η πραγματική του αξία βγει μπροστά, όλα τα χρέη της ανθρωπότητας δεν φτάνουν για να το αγοράσουν. Που έπρεπε να μας δίνουν λεφτά για τις λέξεις που χρησιμοποιούν. Θα κλείσω με αυτό που είπατε, ότι το οικόπεδο μας είναι πολύ ακριβό. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε θερμά που και σήμερα ήσασταν κοντά μας. Σας ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή σας. Και εμείς το ίδιο. Καλό σας βράδυ. Την επόμενη Πέμπτη, 12 με 2, συνεχίζουμε.